Ηρακλείου, τον κύριο Λαμπρινό, όλο το Διοικητικό Συμβούλιο της ΠΕΡ Κρήτης, η οποία έχει πάρει αυτή την πρωτοβουλία να κάνει συνεδριάσεις σε όλο το νησί, σε όλους τους Δήμους, δείχνοντας ένα πνεύμα, θεωρώ, αλληλεγγύη στήριξη μεταξύ της αυτοδιοίκησης. Και θέλω και να ευχαριστήσω και τους δημάρχους του νομού Χανίων και τους αντιδημάρχους που έχουν έρθει εκπρόσωποι τους να παραβρεθούν στη σημερινή συνεδρίαση. Όπως επίσης να ευχαριστήσω τους αντιδημάρχους, τον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, τον πρόεδρο της Παγκρίτιας Ένωσης Πολιτικών Σωματείων Κρήτης, τους δημοτικούς συμβούλους της αντιπολίτευσης και όλους όσους είναι σήμερα μαζί μας. Αγαπητέ Πρόεδρε, πέρα από τις θερμές ευχαριστήσεις για άλλη μια φορά, είναι ιδιαίτερα σημαντικό οι πρωτοβουλίες που κάνετε και θεωρώ από εδώ από την Κίσαμο ότι εκτός τα θέματα της ημερήσιας διάταξης που έχετε στο πρόγραμμά σας, πρέπει να φύγει και ένα μήνυμα προς κάθε κατεύθυνση και ιδιαίτερα προς την υπόλοιπη Ελλάδα, στους δημάρχους και στις ΠΕΡ της υπόλοιπης Ελλάδας και στις εκάστοτε κυβερνήσεις, οι οποίες είναι καινή πεποίθηση όλων μας ότι την αυτοδιοίκηση δεν τη βλέπουν ως αυτοδιοίκηση και ως ισότιμο εταίρο στην λύση και στην ανάπτυξη, στη λύση προβλημάτων και στην ανάπτυξη του τόπου μας, αλλά τη βλέπουν ως ένα σάκο του box των προβλημάτων των πολιτών και τίποτα παραπάνω. Μάλιστα, όχι και κάτι παραπάνω θα πω, μας δείχνουν ως δαχτυλοδεικτούμενους σαν κλέφτες του ελληνικού δημοσίου και ως φορείς κατασπατάλησης δημοσίου χρήματος. Μας αντιμετωπίζουν χειρότερα από ό,τι αντιμετωπίζουν τους δημόσιους υπαλλήλους, αφού οι αμοιβές των περισσότερων δημάρχων είναι στα όρια της αμοιβές ενός απλού δημόσιου υπαλλήλου, οι αντιδήμαρχοι είναι άμυστοι και ένα σωρό άλλα πράγματα. Η αυτοδιοίκηση, το ξέρουμε όλοι ότι είναι το πρώτο κύτταρο κοντά στον πολίτη. Μόνο λοιπόν η αυτοδιοίκηση μπορεί να δώσει αυτά τα εχέγγυα που πρέπει για μια κοινωνία δικαιοσύνης, ισότητας και αλληλεγγύης μεταξύ των πολιτών. Για να γίνει όμως αυτό πραγματικότητα πρέπει να είμαστε όντως αυτοδιοίκηση. Διαφορετικά, εγώ προσωπικά, σαν πρώτη φορά εκλεγμένος δήμαρχος, αλλά επειδή είχα άλλες 2 θητείες σαν δημοτικός σύμβουλος, θεωρώ ότι η αυτοδιοίκηση πρέπει να πει ότι δεν χρειάζεται να υπάρχει, να το πει η ίδια η αυτοδιοίκηση. Να μπαίνουμε να μας καταργούν με τον τρόπο τους οι άλλοι. Δεν μπορεί να είμαστε. Να έχουμε ένα ρόλο ενός εποπτικού συμβουλίου. Αν θέλουν να διοικήσουν το ελεκτικό συνέδριο, οι ανεξάρτητες αρχές, οι διάβγες, τα μητρώα, τα κεμισιδείς και όλοι αυτοί, να έρθουν αυτοί να λύσουν τα προβλήματα των δημοτών και της καθημερινότητας. Και όχι θα είμαστε υπόλογοι εμείς για κάθε κίνηση που παίρνουμε, να πρέπει να παρακαλάμε ή να υποχρεώνουμε τους υπαλλήλους να υπογράφουν ή να μην υπογράφουν, να δημιουργούνται έρηδες και κόντρες ή να λένε τα οτιδήποτε για μας. Ίσως για τους μεγάλους δημάρχους να μην είναι τόσο εμφανή αυτά τα ζητήματα, γιατί υπάρχουν υπηρεσίες οργανωμένες και διευθυντές, αλλά για τους μικρότερους δημάρχους ξέρετε ότι είναι πραγματικότητα αυτά που λέω. Δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτό. Ή θα είμαστε αυτοδιοίκηση και θα έρθουν να μας ελέγχουν για αυτά που πρέπει και που κάνουμε, αν κάνουμε κατασπατάληση ή οτιδήποτε άλλο, αλλά να μπορούμε να ελέγχουμε. Οι αποφάσεις στο συλλογικό μας οργάνο να είναι σε ισχύ. Αν δημοτικά συμβούλια λαμβάνουν αποφάσεις και μετά τους αναιρούν 2 υπαλλήλοι, τότε δεν υφίσταται αυτοδιοίκηση. Δυστυχώς, για μένα δεν υφίσταται αυτοδιοίκηση. Και εγώ, μαζί με όλους σας, ευχαρίστως να την κάνουμε αυτή την κίνηση από την Κρήτης. Ναι, να το παραλύσουμε εμείς το κράτος, η αυτοδιοίκηση, οι δήμαρχοι. Εμείς να παραδώσουμε τα κλειδιά, να μην υπάρχει κανείς δήμαρχος, να δούμε πώς θα λειτουργήσουν. Να δούμε πώς θα λειτουργήσουν οι καθαριότητες, οι ίδρυες και τα πάντα στους Δήμους. Που περιμένουμε κάθε και λίγο και λιγάκι να βγει μια κία τη τελευταία στιγμή για να μας πει πώς θα δουλέψουμε. Και σε 15 μέρες πρέπει να λύσουμε το πρόβλημα των παραλίων εμείς. Όταν αυτοί ένα χρόνο δεν το λύνουν. Με μια απλή νόμο τα παραχωρούν σε εμάς. Όχι. Δεν μπορούν να το κάνουν αυτό. Οι λόγοι που ξέρουν αυτοί. Δεν θα σας κουράσω. Καλώς όρισες, Δήμαρχε. Δεν θέλω να σας κουράσω. Θέλω επί της ευκαιρίας να καλωσορίσω και να σας παρουσιάσω ένα άρχοντα της αυτοδιοίκησης. Παρβαγγελία Κωνστάσου να δεχτώ εδώ. Ένα άρχοντα της αυτοδιοίκησης, χρόνια κοινοτάρχης, είναι ο Κυριάκος ο Ταπεινάκης. Παρόλο λοιπόν που ο άνθρωπος με ειδικά προβλήματα, διότι έχει χάσει την όρασή του, ήταν χρόνια στέλεχος της αυτοδιοίκησης, έχει βραβευτεί από τον Δήμαρχο Αθηναίων και πρόεδρο της ΚΕΤ και τον κύριο Αβραμόπουλο για την προσφορά του. Και θα ήταν χρήσιμο για εμάς τους νεότερους να δούμε πώς λειτουργούσε λοιπόν η αυτοδιοίκηση στις κοινότητες, πώς έγιναν τα προβλήματα και πώς έχουμε καταντήσει εμείς. Σε ευχαριστούμε, Πρόεδρε Κυριάκο, που είσαι σήμερα εδώ. Και πριν πάρει τον λόγο, Πρόεδρε Πέτα, να του δώσω μια σύνθεση να πει 2 λέξεις. Οπωσδήποτε. Η συνεδρίαση της ΠΕΡ Κρήτης είναι ο Πρόεδρος, ο κ. Λαμπρινός και Δήμαρχος Ηρακλείου και όλοι οι συνάδελφοι. Εγώ να σας ευχαριστήσω καταρχήν που μου έκανε την παρουσίαση
Δεν το έβαλα κάτω ποτέ μου βέβαια, γιατί είμαι τυφλός. Δικαιώθηκα γιατί τα έργα που έκανα στην περιοχή μου είναι αξιοζήλευτα από τις άλλες κοινότητες. Δεν το λέω για κάποιον, για όλους. Όμως εγώ θα ήθελα να πω το εξής. Η τοπική αυτοδιοίκηση είναι μόνο για το όνομα. Αυτό μου έχει μείνει από τότε. Βλέπετε αποφάσεις ομόφωνες των συμβουλίων και πρέπει να πάνε στην περιφέρεια της εγκρίνει. Αφού υπάρχει ομοφωνία. Γιατί να πάει στην περιφέρεια, το καταλαβαίνω αυτό. Δεν ξέρω αν συνεχίζεται και σήμερα αυτό. Νομίζω ότι είναι αδικία για τους άρχοντες που είναι εκλεγμένοι από τις πολίτες της περιοχής. Επίσης το άλλο θέμα. Έχουν αποκεντρωθεί χρήματα από την κεντρική εξουσία στους Δήμους για τα έργα τα οποία έχουν αναλάβει εργολαβία παρουσία τα σχολεία. Έρχονται χρήματα, βάλουν ένα ερώτημα. Και άλλα πολλά θα μπορούσα να πω, αλλά να συνεχίσετε την κουβέντα σας και στην πορεία μπορεί να πω και εγώ την κουβέντα. Ευχαριστώ που με ακούσατε. Και ένα τελευταίο και κλείνω, τελευταίο αποκορύφωμα στο νομό μας για το θέμα το πώς όντως λογαριάζουμε την αυτοδιοίκηση ήταν αυτό, θα με επιτρέψει Δήμαρχε Τετάσο να το πω, το οποίο πρέπει να πάρει και γι' αυτό μήνυμα και θέση υπέρ Κρήτης. Αυτό, ένας ολόκληρος νομός, ένας ολόκληρος Δήμος να ζητάει την παραχώρηση του δημόσιου ακινήτου του παλιού ψυχιατρίου, να υπάρχουν διαβεβαιώσεις και να βγαίνουν ομόφωνα παρουσία των Δημάρχων ότι αυτό όντως θα πάει στο Δήμο Χανίων και εκ των υστέρων να γίνονται παρεμβάσεις από άλλα φορείς και το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας και να αποφασίζει κάποιος δημόσιος λειτουργός ή εντεταλμένος ότι θα το δώσει αλλού και όχι στην τοπική κοινωνία. Και θα πρέπει μετά ένα ολόκληρος δήμαρχος και ένα ολόκληρος νομός να τρέχει από την άκρη πάλι να αναιρέσει αυτή την απόφαση. Αυτά μας κάνουν. Εγώ θεωρώ ότι πρέπει να τολμήσουμε, Πρόεδρε, στο σημείο που θα κρίνετε εσείς κατάλληλο, να το κάνουμε. Είμαστε όλοι δήμαρχοι δίπλα σας. Να το ξέρετε, όλοι οι δήμαρχοι των μικρών δήμων, αλλά και το μεγαλύτερο θα είναι δίπλα σας. Να το κάνουμε. Να κάνουμε εμείς, όχι απεργία, να κάνουμε αυτό που πρέπει. Να τους αφήσουμε χωρίς διοίκηση, να δούμε πώς θα λειτουργήσουν. Να το δουν και οι υπάλληλοι, με την καλή έννοια το λέω, να μην παρεξηγηθώ, με την υπάλληλοι με την έννοια να δουν ότι δεν μπορεί να λειτουργήσει τίποτα, γιατί όλοι κρέμονται γύρω μας και θέλουν όλα εμείς να τα λειτουργήσουμε σωστά και τα πάντα. Πώς, τι είμαστε εμείς, σε πού να προλάβουμε. Δεν μας δίνουν στελέχη, δεν δίνουν συμβούλους, τα κόβουν όλα. Άμεση πρέπει να είναι όλοι. Πρέπει να κλέβουμε, να κάνουμε τι. Να ζητούμε από τους εργολάβους να μας πληρώνουν τα έξοδά μας για να λένε ότι κλέβουνε. Τι θέλουνε. Τι θέλουνε. Τι προσφέρουν οι 300 βουλευτές παρά. Δεν προσφέρουν ούτε τα μισά, το 1 τρίτο προσφέρουν οι δήμαρχοι. Ούτε το 1 τρίτο δεν προσφέρουν. Και αμείβονται 5 φορές πάνω από εμάς. Να μην πούμε τα υπόλοιπα. Και δεν μπορούμε να εξυπηρετήσουμε στοιχειοδός τις ανάγκες μας. Σαν δήμαρχοι, στο θεσμό που μας εξέλεξε η τοπική κοινωνία που είπε, τοπικές κοινωνίες όπως είπε και ο Κυριάκος. Εγώ σας είπα, φυσικά και δεν πρέπει να τα παραιτήσουμε έτσι, ούτε δυσανασχετώ, γιατί αν το κάνει κάποιος δήμαρχος θα πούνε ότι αυτός ήταν ανίκανος. Δεν δηλώνουμε τέτοιο θέμα κανείς από εμάς, γιατί είναι πάρα πολύ στα χρόνια σε κοινά, αλλά και εμείς που έχουμε εκλεγεί πρώτη φορά. Αλλά αυτό το πράγμα χειροτερεύει και πρέπει δυναμικά να αντιδράσουμε. Να είστε καλά και πάλι σας ευχαριστούμε. Καλώς ορίσαμε. Δεν παραβλέπω την επιχειρηματολογία που ανέφερες προηγουμένως, ούτε μπορώ να διαφωνήσω σε όλα όσα είπες αναφορικά με τη θέση των Δήμων και την αντιμετώπιση από την κεντρική διοίκηση, το κράτος δηλαδή. Θα δούμε, γιατί υπάρχει ένα συναφές έγγραφο σήμερα του Αντώνη του Ζεργού, το οποίο θα τεθεί υπόψη των μελών του Διοικητικού Συμβουλίου, που αναφέρεται στην σύσταση Περιφερειακής Ένωσης Δήμων, υπό την έννοια της δημιουργίας ενός νέου οργάνου που θα αποτελείται μόνο από περιφερειακούς δήμους, όχι από κεντρικούς.
εν ώψη του ότι δεν δίνουν σημασία οι κεντρικοί δήμοι στα προβλήματα των περιφερειακών δήμων ειδικά ή και διαφορετικής φύσης είναι αλήθεια. Η σημερινή συνεδρίαση στο Καστέγι του Κισάμου έχει μια σημειολογία ότι πραγματικά η ΠΕΔ επιδιώκει και το έχει αποδείξει από την αρχή της θητείας των παρουσών δημοτικών αρχών να μην διακρίνει τους δήμους σε μικρούς και μεγάλους, ούτε σε ορεινούς και παιδινούς, αλλά να πηγαίνει παντού για να ξέρουν όλοι και να πείθονται ότι υπάρχει ίση μεταχείριση και ίσο ενδιαφέρον για όλους, ανεξαιρέτως για όλους τους δήμους από την ΠΕΔ. Και με αυτά το γύρο να πούμε στα εκτός ημερησίας διατάξεως θέματα. Καταρχήν, να σας πληροφορήσω ότι παραδώσαμε τα φορτία με τα εφόδια για τους πρόσφυγες. Ήταν μια πολύ μεγάλη αποστολή με εντυπωσιακό όγκο υλικού, τόνους υλικού παραδώσαμε. Και από τα Χανιά, που μαζί με το Ρέθυμνο είχαν συλλέξει ανθρωπιστική βοήθεια, και από το Ηράκλειο και από το Λασίθι, όλοι οι δήμοι, τα τριαξονικό φορτικό τεραστίων διαστάσεων. Δεν καταλαβαίνω που έβαλε τόσα πράγματα μέσα. Παρά τα αυτά, έχει παραμείνει μέρος ανθρωπιστικής βοήθειας, ξέρω στα Χανιά. Και στα Χανιά. Και πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε. Έχει μαζευτεί και πάρα πολύ ρουχισμός, μου λένε από κάτω το συντονιστικό, και δεν θέλουμε. Και λέω, μήπως θα ήταν προτιμότερο να το διαμοιράσουμε σε όποιον έχει ανάγκη. Να πάρουμε δηλαδή μια απόφαση εμείς και όποιος δήμος έχει ανάγκη να έρθει να παίρνει ό,τι θέλει. Γιατί θα υπάρχουν άνθρωποι που θα χρειάζονται ρούχα. Είναι διαχωρισμένα, ανδρικά, γυναικεία, παιδικά, έτσι. Τι λέτε. Το κάνουμε έτσι. Λοιπόν, κυρία Ρουμπίνα, αποφασίζουμε λοιπόν τα περισσεύματα του ρουχισμού να αποδοθούν από εκεί. Όχι, μπορεί να τα θέλουν και δήμοι. Έχουν παντοπολιέ, όποιος δήμος χρειαστεί εφόδια να τα ζητήσει από τις αποθήκες που συλλέγονται. Στα Χανιά είναι άλλη αποθήκη, στο Ηράκλειο είναι άλλη, στο Ρέθυμνο δεν ξέρω αν έχει. Πρέπει να κάνουμε έγγραφο στους δήμους για να τους πούμε ότι υπάρχουν περισσεύματα. Γνωρίστε μας αν υπάρχει ενδιαφέρον από δουλειά για να δούμε τα υπόλοιπα που θα μείνουν και να τα κάνουμε. Απλώς πώς? Αυτή είναι δεύτερη σειρά. Πρώτα οι δήμοι. Αν οι δήμοι δεν θέλουν είναι αυτά, και ίσως το καλύτερο. Αλλά πρώτα οι δήμοι. Σύμφωνοι. Στο γραφείο της ΠΕΔ θα πάει και η ΠΕΔ θα ειδοποιήσει, αναλάβει να ειδοποιήσει από το Ρέθυμνο. Παρεπιπτόντως, κυρία Ρουμπίνα, η αποστολή αυτής της ανθρωπιστικής βοήθειας ήταν δωρεάν, δεν μας πήραν με την ανέπτυνα μας πήραν, δεν μας πήραν χρήματα για τα φορτηγά αυτοκίνητα. Έστειλε ευχαριστήριο. Έχουμε γενικό, όχι μόνο για την ανέπτυνα, γιατί και οι μηνοκές μας έκαναν προσφορά να τα πάνε, αλλά δεν είχαμε δεύτερο φορτίο, δεύτερη παρτίδα. Τώρα αν θα κάνουμε δεύτερη παρτίδα, γιατί έχουμε και τρόφιμο. Έχουμε γάλατα, τέτοια πράγματα. Εάν θα κάνουμε δεύτερη παρτίδα, αν δεν κάνουμε δεύτερη παρτίδα, το λέμε από τώρα ότι και τα τρόφιμα διαρκείας που έχουμε μαζέψει, μακαρόνια, ρύζια, ζάχαρη κλπ. Και αυτά θα πάνε στα κοινωνικά παντοπολία. Ορίστε. Στα κοινωνικά παντοπολία. Λοιπόν, την αποστολή από το Ηράκλειο συνόδευσαν και δύο άνθρωποι, ο Ρούσος Κυπριωτάκης, πρώην δήμαρχος Αρχανών Αστερουσίων, και η κυρία Φανή Κουτσουπού, η πρόεδρος των αρχιτεκτόνων, οι οποίοι και κάνανε όλη τη δουλειά μαζί με τους εθελοντές του διαχωρισμού των πραγμάτων αυτών της βοήθειας κατά κατηγορίες. Γιατί είχαμε και φάρμακα, είχαμε και τρόφιμα και είχαμε και για τα μωρά, χιλιάδες αντικείμενα. Ήθελα η ΠΕΔ να καλύψει τις δαπάνες με τα βάσους και επιστροφής, ήταν μαζί μας στην Αθήνα. Τα εισιτήριά τους δεν ξέρω πόσα ευρώ είναι, 300 ευρώ. 920 είναι όλοι μαζί δαπάνη και τους συμπεριλαμβάνει. Για όλους μαζί μέσα και τους δημάρχους. Και δεν την πληρώσαμε σήμερα, εμείς η ΠΕΔ πλήρωσε τα εισιτήριά μας
πήραμε και ήρθαμε, δεν ήταν δωρεάν αυτά. Ζητήσαμε να τα πληρώσουμε αυτά. Ήταν το φορτηγό αυτοκινήτων και των οδηγών τους. Έτσι, εμείς δεν δεχτήκαμε να πάμε. Λοιπόν, σύμφωνοι. Οπότε συμπεριλαμβάνουμε, παρόλο που δεν είναι αιρετοί, θα βάλουμε και αυτούς ότι ήταν απαραίτητοι να το γράψουμε στα φώτα. Αυτή είναι η πρότασή μου. Ωραία. Θα μας συγχωρούν. Υπάρχει ένα έγγραφο που ήρθε σήμερα από το Υπουργείο Ασφάλισης, Εργασίας, Κοινωνικής Ασφάλισης και Κοινωνικής Αλληλεγγύης για την ερχόμενη Τρίτη. Ζητάνε από την ΠΕΤΑ στείλει εκπρόσωπο σε μια συνάντηση που γίνεται εν ώψη της ολοκλήρωσης διαδικασίας δημοσίευσης των προσκλήσεων προς τους γεννητικούς και δικαιούχους δράσεων που θα χρηματοδοτούν από το νέο ΕΣΠΑ στο πλαίσιο των ΠΕΠ και ειδικότερα του θεματικού στόχου 9. Σας καλούμε στη συνάντηση με τις διαχειριστικές αρχές των περιφερειών και την αναπληρωτή Υπουργό Υπουργείου Εργασίας, Κοινωνικής Ασφάλισης κτλ. Την 3η 26 και ώρα 14 στην αίθουσα συγκεντρώσεων του Υπουργείου στα 229. Θέλει να πάει κανείς από την ΠΕΤΑ, πρέπει να στείλουμε κάποιον. Ποιος θέλει να πάει στην Αθήνα? Όχι, θα το παραδώσω τώρα. Σε μένα. Σήμερα έρθει, το τυπώσαμε, θα το καταθέσω. Θα σας το δώσω. Λοιπόν, παιδιά, θέλει κανείς να πάει στην Αθήνα κανείς? Ωραία, τότε θα πάει. Λοιπόν, θα πάει ο κύριος Δήμαρχος του Οροπεδίου. Επίσης, εκτός ημερησίας διατάξεως υπάρχει μια κυρία Ρουμπίνα. Υπάρχει μια αντικατάσταση. Ναι, το έχετε το χάρτη του μαμουλάκι, ωραία. Έχετε το λόγο εσείς. Να πιάσω την ημερήσια διάταξη ή τα εκτός? Να ξεκινήσω την ημερήσια και να βάλω τις εκτός. Ναι. Εκτός από αυτά που έχει εδώ η ημερήσια διάταξη, μεταφέρω ότι κάποιες επιτροπές που προκύψαν μετά, να σας πω. Ο κύριος Χάρης ο Μαμουλάκης, που ήταν πρόεδρος στην Επιτροπή Ελέγχου Παιδικών Χαρών νομού Ηρακλείου, που τον είχαμε εμείς ορίσει, επειδή δεν είναι πια αρμοδιότητά του, δεν είναι πια αντιδήμαρχος τεχνικών έργων, είναι ο κύριος Γιάννης Αναστασάκης, μου έστειλε την παρέκτησή του και έχω συνεννοηθεί με την αποκεντρωμένη και να στείλουμε εμείς μια απόφασή μας ότι λόγω του ότι δεν είναι πια αντιδήμαρχος τεχνικών έργων και είναι ο κύριος Αναστασάκης, θα τον αντικαταστούμε και αυτή η αποκεντρωμένη μετά. Αντιδήμαρχο θέλω να βάλουμε. Να βάλουμε το δικό σου Σαλούστρο ως εκπρόσωπο της ΠΕΤΑ του νομού Ηρακλείου. Είναι στην Επιτροπή Πιστοποιήσεων των Παιδικών Χαρών. Για τον Γιάννη τον Αναστασάκη, τον έχω συνεννοηθεί τον αντιδήμαρχο. Θα μιλήσετε με τον Γιάννη? Ναι. Και πρέπει να είναι και πρόεδρος και πρέπει να είναι δηλαδή δεν ξέρω. Δεν υπάρχει πολλή δουλειά, φαντάζομαι. Τον έχω συνεννοηθεί, γιατί μου το είπε εμένα και ο Μαμουλάκης. Εντάξει. Μετά εκτός ημερήσιας είναι και στην Επιτροπή για τον ΟΓΑ, στην Τριμερή Επιτροπή για τον νομό Ρεθύμνης, και τα δύο άτομα που ήταν μέχρι τώρα, μια κυρία Μπερβανάκη Άννα και ένας Ξεζονάκης, δεν θέλουν να συνεχίσουν και ο κύριος Μαρινάκης θα μας δώσει άλλα. Νομίζω ότι δεν μου τα έχει δώσει ακόμα τα άτομα. Οπότε άμα μου τα δώσει, αυτό είναι από το Δήμο Ρεθύμνης, είναι εκτός. Είναι και αυτό εκτός ημερήσιας. Ωραία τώρα. Αυτές τις δύο επιτροπές είχα εγώ εκτός ημερήσιας. Άμα θέλετε να ξεκινήσω την ημερήσια διάταξη. Το πρώτο θέμα είναι η ψηφίση. Τουλάχιστον το θέμα του ψυχιατρίου πρέπει να πάρει απόφαση πέρσι να στηρίξει το Δήμο Χανί και όλο το Πού το πήρε? Δεν έχει στηρίξει ακόμα και είναι ρευστό το θέμα. Υπήρξε μια παγινοδία στην παραγωγή του ψυχιατρίου. Δημοσιεύτηκε προχθές ότι παραχωρείται τελικά στο Υπουργείο Εθνικής Αμήνης παρά το γεγονός ότι το είχε ζητήσει ο Δήμος Χανίων. Χθες όμως δημοσιεύτηκε νεότερη πληροφορία ότι κατόπιν διαβατηριών των κομμάτων των Επιτροπών των Χανίων προφανώς, με απόφαση του Βίτσα, του αναπληρωτή Υπουργού Αμήνης, παραχωρήθηκε το ψυχιατρίο στο Δήμο Χανίων. Τάσο, δεν θα προσέξετε. Για την ενημέρωση, όταν είχαμε πάει με τον κύριο Πρόεδρο για διάφορα θέματα που μας είχε εξοδοτήσει η ΠΕΤ Κρήτης πριν από περίπου 20 μέρες, είχαμε συναντήσει μεταξύ άλλων και τον κύριο Βίτσα, που είχαμε συζητήσει διάφορα ζητήματα, ήταν και το προσωπικό είχε να κάνει κλπ. Και στην κουβέντα επάνω μπήκε και το θέμα του ψυχιατρίου ως συζήτηση, όπου την ενημέρωσή σας
από παλαιότερη παρέμβαση του Δήμου Χανίων, και απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου Χανίων, ήταν μάλιστα 2 αυτές οι αποφάσεις, ζητάγαμε το χώρο για την κάλυψη αναγκών που σχετίζονται με την κοινωνική πολιτική από το Δήμο Χανίων, γιατί παραδείγματος χάρη δεν έχουμε ένα χώρο που θα μπορούσαμε να φιλοξενήσουμε κάποιους αστέγους. Είχαμε πρόβλημα όταν κατά το παρελθόν 5 φορές το 2015 είχαμε έλευση από μετανάστες από τα νότια παράλια που είχαν καταλήξει στο Δήμο Χανίων, δεν είχαν που να τους πάμε. Πήγαμε σε άθλιες συνθήκες, σε γήπεδα εγκαταλειμμένα και τέλος πάντων διάφορα ανεπίτρεπτα πράγματα. Εκεί να πει μεταξύ άλλων ότι αφού υπάρχει αυτός ο χώρος, θα μπορούσαν, ξέρω εγώ, αυτές οι βάρκες συνήθως έχουν 200-300 ανθρώπους, θα μπορούσαν πρόκειρα εκεί κάπως να φιλοξενηθούν. Μεταξύ άλλων δηλαδή, ότι ήταν αυτός ο βασικός στόχος. Οπότε, εν πάση περιπτώσει, μας είχε υποσχεθεί και ο κύριος Υπουργός ότι και αυτός ήταν σύμφωνο με αυτό το αίτημα κλπ. Υπήρχε μάλιστα λίγο μεταγενέστερη ανακοίνωση του κυρίου Σταθάκη, του Υπουργού Οικονομίας, ο οποίος ανέφερε ότι είχε κάνει παρέμβαση στο ΤΑΙΠΕΔ υπέρ του Δήμου Χανίων για να ενισχύσει αυτό το αίτημα και όλα τα σχετικά. Και φαίνονταν ότι το πράγμα πήγαινε καλά. Είχαμε κάνει επαφές με το ΤΑΙΠΕΔ για την παραχώρηση του χώρου. Στη συνέχεια λοιπόν είχαμε όμως μια έτσι ανατροπή, αν μπορούσα να το πούμε, διότι υπήρξε από τον αναπληρωτή Υπουργό μια επιστολή προς το ΤΑΙΠΕΔ, η οποία μας κοινοποιήθηκε, η οποία μιλούσε γενικά, χωρίς να διευκρινίζει, ότι θα ήθελε αυτόν τον χώρο, του ζητούσε αυτόν τον χώρο για την δημιουργία κέντρου φιλοξενίας μεταναστών. Σε αυτό εγώ εξέφρασα την αντίθεσή μου αμέσως και διαχώρισα ένα ζήτημα. Άλλο είναι να φιλοξενήσουμε έτσι ανθρώπους που τέλος πάντων σε ένα περιορισμένο αριθμό θα προσέλθουν για ένα μικρό χρονικό διάστημα, και διαφορετικό ζήτημα να μετρέψουμε ένα χώρο που είναι ουσιαστικά στον ιστό της πόλης, ή αν θέλετε στις πάλι θέσεις του, αλλά είναι στην πραγματικότητα εντός σχεδίου πόλεως Χανίων. Ένα χώρο 120 τετραγωνικών με ένα μεγάλο κτηριακό, με ένα μεγάλο κτηριακό απόθεμα. Το οποίο απόθεμα κτηριακό είναι απαραίτητο στην τοπική κοινωνία, διότι υπάρχει μεγάλο πρόβλημα π.χ. στο θέμα της φοιτητικής στέγης στα Χανιά. Δηλαδή οι φοιτητές φεύγουν από εδώ πέρα, δεν υπάρχει τρόπος να καλυφθούν και φεύγουν εκατοντάδες φοιτητές, είτε είναι του Πολυτεχνείου είτε του ΤΕΗ Κρήτης. Υπάρχει ζήτημα με το ΜΑΙΧ, το οποίο είναι εκπαιδευτήριο, δίπλα έχει δραστηριότητα και αυτό χρειάζεται χώρο. Υπάρχει πρόβλημα με τη στέραση της δικαιοσύνης. Υπάρχουν προβλήματα με τη στέραση έτσι κοινωνικών αναγκών του δομών, τέλος πάντων του Δήμου Χανίων, και γενικότερα θα λέγαμε είναι ανάγκες του νομού στην πραγματικότητα, δεν είναι μόνο των Χανίων, οι οποίες κάπου πρέπει να στεγαστούν, εν πάση περιπτώσει. Και φυσικά υπάρχουν τρομερά προβλήματα εδώ πέρα σε σχέση με τη σχολική στέγη, και το ψυχιατρίο, κατά τη γνώμη μου, θα μπορούσε να καλύψει εν μέρει και αυτή τη μεγάλη ανάγκη η οποία υπάρχει. Για αυτούς λοιπόν τους λόγους και όχι για κανένα άλλο λόγο, είπαμε ότι το συγκεκριμένο ακίνητο είμαστε αντίθετοι στο να μετατραπεί αυτή τη στιγμή σε ένα κέντρο φιλοξενίας μεταναστών, πέρα από τα υπόλοιπα ζητήματα που θα μπορούσε να δημιουργήσει, διότι ένας χώρος 120 τετραγωνικών καταλαβαίνετε ότι θα μπορούσε να φιλοξενήσει χιλιάδες ανθρώπους μέσα στον ιστό μιας πόλης, θα ήταν για ένα χώρο ο οποίος χρειάζεται, χωρίς να αποκλείουμε την προσωρινή φιλοξενία. Στρέμματα, συγγνώμη, μπερδεύουν τα τετραγωνικά τα στρέμματα. Μα προσθέτουν τώρα, ναι. Αλλά εκεί έχουμε ένα απόθεμα κτηριακό περίπου 9.000 τετραγωνικών. Άρα καταλαβαίνετε ότι είναι πολύ μεγάλο θέμα. Λοιπόν, γι' αυτό λοιπόν το λόγο υπήρξε αυτή η αντίθεση. Την επομένη αμέσως ημέρα ο κύριος Υπουργός έστειλε ένα πολύ γενικό και μια συνταγματική επιστολή προς εμένα και αναφέρει και διευκρίνησε μάλλον τις προθέσεις του, ότι μιλάει για, κατά τη γνώμη του, το πολύ για 300 ανθρώπους μετανάστες που θα μπορούσαν να φιλοξενηθούν, εις περίπτωση που χρειαστεί, για το υπόλοιπο δεν έχει αντίθεση να πάει στο Δήμο Χανίων. Στη συνέχεια είχαμε και επιστολή του Υπουργού, του κ. Σταθάκη, ο οποίος περίπου στο ίδιο μήκος κύματος, και αυτός συνέχισε να υποστηρίζει την παραχώρησή του προς τον Δήμο Χανίων. Βεβαίως να διευκρινίζω και να ξεκαθαρίζω ότι δεν εννοεί βέβαια ο Δήμος Χανίων σε καμία περίπτωση ότι θα χρησιμοποιήσει όλο αυτό το απόθεμα, ούτε το χρειάζεται ούτε μπορεί. Απλά εφόσον του παραγωγηθεί, που είναι σωστό, θα διαχειριστεί αυτή την έκταση, αυτό το κτηριακό απόθεμα, εις τρόπον ώστε να περιέλθει, ας πούμε, σε εκείνους, στους χρήστες εκείνους, τους δημόσιους φυσικά φορείς που θα μπορούσαν να το αξιοποιήσουν υποφελία της τοπικής κοινωνίας των Χανίων. Αυτή λοιπόν είναι η υπόθεση και νομίζω και η πρόταση του Θόδωρου με βρίσκει σύμφωνο, αν δεν υπάρχει αντίρρηση, να ενισχύσουμε, ας πούμε, και εμείς να βάλουμε ένα ψήφισμα ότι εμείς
και εμείς ενισχύουμε το αίτημα του Δήμου Χανίων για την παραχώρηση, θα μπορούσα να γράψω και χωρίς όρους, του ψυχιατρίου Χανίων, για να φιλοξενήσει τέλος πάντων ανάγκες της τοπικής κοινωνίας. Νομίζω ότι είναι έτσι. Λοιπόν, νομίζω ότι η ΠΕΔ μπορεί να πάρει απόφαση πάνω σε αυτό. Δεν ξέρω αν υπάρχει μια αντίρρηση. Να παραχωρηθεί στο Δήμο Χανίων το ακίνητο του. Συγγνώμη. Η απόφαση αυτή που θα πάρθει από την ΠΕΔ, παρακαλώ να την συντάξουν κάποιοι, η οποία θα έχει. Δηλαδή να φωτογραφίζει κάποια πράγματα. Να αναγνωστεί. Συγγνώμη, αυτό είναι το ζητούμενο. Δεν μπορούμε να λέμε θα φιλοξενήσουμε 200 ή 300 ή δεν ξέρω. Εμείς μόνο για να πούμε. Εμείς στηρίζουμε την παραχώρηση του ψυχιατρίου στο Δήμο Χανίων. Τέλεια. Συγκεκριμένα, αυτό θα πούμε. Τι άλλο από το ψυχιατρίο πιο συγκεκριμένο υπάρχει? Είναι τίποτα άλλο, Τάσο? Όχι, σχετικά με αυτό το θέμα νομίζω ότι θα είναι όχι για το ψυχιατρίο. Και δίκιο έχει ο Εσείς κύριε Δήμα και να το συντάξετε. Να συντάξουμε ένα κείμενο, να το διαβάσουμε. Σύμφωνοι παιδιά? Να μην κάνουμε καμία. Θα με επιτρέψετε μια και όπως είπαμε είναι ιστορική σημεία της συγκλήσεως της ΠΕΔ και με αφορμή αυτό το ψυχιατρίο θα μπορούσε η ΠΕΔ, αν το θεωρεί σκόπιμο, να υπάρχει και μια απόφαση στήριξης προς το Δήμο Κισάμου και το καθολικό του αίτημα για τη θεσμοθέτηση του ΣΟΑΠ, του πρώην Δήμου Ιναπορίου και το σταμάτημα των σχεδίων που θέλουν να δημιουργήσουν εξορυκτική ζώνη λατομεία, δηλαδή γύψου, στην περιοχή Χρυσοσκαλίτσας. Γνωρίζετε, είναι δίπλα στο Λαφωνήσι ακριβώς. Κάνουμε ένα τιτάνιο αγώνα τώρα αρκετών ετών. Ευελπιστούμε, έχουμε στείλει όλες τις επιστολές στον Πρωθυπουργό και στους υπουργούς. Και καλό θα ήταν να υπάρξει και μια σύμφωνη γνώμη της ΠΕΔ Κρήτης ότι το Λαφωνήσι και η περιοχή αυτή. Ναι, θα το συντάξουμε. Ναι, 5 λέξεις να παραμείνει όπως είναι. Ναι, δεν προβλέπονται, αλλά θέλουμε, επειδή στο χωροταξικό Κρήτης το προηγούμενο όχι, υπήρχε δυνατότητα. Απλώς αποτυπώνει. Υπάρχει πέτρωμα από κάτω, δεν το αποκρίτουμε εμείς. Όμως η μελέτη το έχει φυσικό τοπίο για όλους τους λόγους που αναφέρονται. Είναι χιλιάδες μέσα οι λόγοι, βιοποικιλότητας, τίποτα ζώνη. Γιατί δεν έχει εγκριθεί ακόμα δυστυχώς. Το κρατάνε στα χέρια ο Καρούτσος, το κρατούσε ο πρώην εκεί. Δεν έχει εγκριθεί. Έχει δώσει 2 άδειες περιβαλλοντικών εκτός, 2 Καρούτσος και 1 ο προηγούμενοι υπουργοί. Και ζητούμε την ανάπτυξή τους και να χαρακτηριστεί ως τοπίο φυσικού του ΠΕΠ 4 που είναι, για να τελειώνουμε με αυτό το θέμα, διότι δεν αφορά οι περιοχές του Δήμου Κισάμου, αγαπητοί συνάδελφοι. Αφορούν όχι μόνο το Δήμο Κισάμου, αλλά ολόκληρη την οικονομία όλης της Κρήτης. Και τον Πάλο και το Λαφωνήσι και τα Παλάσσανα, που ξέρετε ότι είναι χιλιάδες επισκέπτες, είναι 1,5 εκατομμύριο ημερείς επισκέπτες που έρχονται από όλη την Κρήτη και τροφοδοτούν την οικονομία των υπολείπων πλην τη δικιά μας. Το λέω με όλη την αγάπη, γιατί οι εκδρομές πουλούν 150 ευρώ την εκδρομή από το Ηράκλειο και ξοδεύουν και βγάζουν χρήματα όλοι αυτοί οι φορείς, τα λεωφορεία και όλοι αυτοί. Και ο Δήμος Κισάμου απλώς τους μαζεύει τα σκουπίδια. Αλλά δεν έχουμε θέμα. Εμείς θέλουμε την συμπαράσταση στήριξη σιγά-σιγά, δρομολογούμε ενέργειες. Έχουμε επιβάλει ένα μικρό ανταποδοτικό στον Πάλο 1 ευρώ για να μπορέσουν να καθαρίζουν και να δημιουργούν και κάποιες θέσεις εργασίας. Αλλά θέλω να πω ότι αυτές οι περιοχές αφορούν όλη την Κρήτη. Όλη την Κρήτη αφορούν. Διαφημίζονται παγκοσμίως παντού και το ξέρετε βραβεύσεις. Πρώτα και 5η και 10η βραβεία και ενισχύουν τον τουριστικό τομέα που αυτός μας έχει μείνει στην Κρήτη και ο αγροτικός που παλεύουν οι παλέμαχοι αγρότες με το πρωτογενή τομέα, με το λάδι και με τα κυπευτικά. Και μετά πάμε, δεν έχουμε ούτε βιοτεχνίας ούτε διάμεση. Τον τουρισμό έχουμε. Οπότε, αν θέλετε να πάρετε και ένα ψήφισμα τέτοιο για το Δήμο, θα μπορώ να το φέρει από πάνω σε 5 λεπτά να το. Εξυπηρετούσε αυτό. Βοηθάει γιατί δίνει μια διάθεση. Επίσης, το κυριότερο ποιο είναι, ότι το πρώην Ομαρχιακό Συμβούλιο του νομού Χανίων 2 φορές, τις ομόφωνες αποφάσεις του, όλος ο νομός και όλοι οι φορείς, υπογράφει κόντρα στη διαδικασία αυτή. Δυστυχώς όμως, αυτό που είπαμε και πριν, κάποιοι δεν ρωτούν, υπογράψαν. Γιατί δεν το προωθούσε για έγκριση ο προηγούμενος που ήταν ο κ. Καρούτσος, μετά βάζανε σκοπιμότητες. Έφυγε και ο επόμενος. Γεωλογική, γιατί θέλουν να μπει το λατομείο μέσα. Άμα πούμε ότι εντάξει για το λατομείο, το υπογράφουν άλλη μέρα το πρωί. Βρίσκουν προσκόμματα, το στέλνανε στην Αθήνα, τα γυρίζανε πίσω. Όλο το θέμα είναι δηλαδή η γεωλογική μελέτη. Να σου πω κάτι πρακτικά, επειδή είμαι μηχανικός και αντιμετώπισα ζητήματα με εγκεκριμένο ΣΟΑΠ στην περιοχή. Η απόφαση της ΠΕΔ δεν σε βοηθάει. Το Υπουργείο, η Γενική Γραμματέα θα λύσει το ζήτημα. Εγώ ευχαρίστως εκφράζουμε μια πολιτική διάθεση. Είναι πολιτική βούληση. Δεν κάνουμε ιστορία του ΣΟΑΠ, αλλά μην κλείσουμε και τα μάτια μας στο γύρο.
Αυτό ακριβώς. Και από τη στιγμή που υπάρχουν, συγγνώμη κιόλας, είναι ο Δημοτικός Σύμβουλος, ομόφωνες αποφάσεις όλων των φορέων του νομού Χανίων, ομόφωνες. Τώρα είναι πάνω από 6-7 χρόνια που κολυσιορούμε αυτή την κατάσταση και δημιουργούμε πρόβλημα στην περιοχή. Το εργοστάσιο δεν λειτουργεί. Λειτουργεί το εργοστάσιο. Πιο σημαντικό θα είναι να πάμε σαν ΠΕΔ. Παιδιά, σύμφωνοι όλοι. Δεν διαφωνεί κανείς. Λοιπόν, μια στιγμή να διαβάσει ο Δήμαρχος Χανίων να ψηφίσει ο ψυχιατρίου. Λίγο γρήγορα, αλλά νομίζω ότι λοιπόν, η ΠΕΔ Κρήτης στηρίζει το αίτημα παραχώρησης του παλαιού ψυχιατρίου Χανίων στο Δήμο Χανίων, όπως ήδη έχει εξαγγελθεί, χωρίς όρους για να καλύψει και προϋποθέσεις, το πούμε έτσι, για να καλύψει στεγαστικές ανάγκες του Δήμου Χανίων καθώς και άλλων δημοσίων φορέων, ώστε τον καταλημμένο ακίνητα να χρησιμοποιηθεί σε όφελος τοπικής κοινωνίας. Σύμφωνοι. Πρόεδρε, να βάλω ένα θέμα. Έλα, για. Σας είναι γνωστό ότι τις τελευταίες μέρες δόθηκε από την περιφέρεια προς διαβούλευση το Περιφερειακό Σχέδιο Διαχείρισης Απορριμμάτων, Αποβλήτων. Θα πω δύο πράγματα περιηγητικά και αν θέλετε και μπορούμε να το συζητήσουμε πιο αναλυτικά μετά. Η φιλοσοφία του σχεδίου... Εκτός ημερησίας διατάξεως. Ναι, εκτός. Η φιλοσοφία του προτινόμενου σχεδίου έρχεται σε πλήρη αντίθεση με την ύπαρξη και τη λειτουργία του περιφερειακού ΦΟΣΔΑ ή ακόμα και των ΦΟΣΔΑ όπως σήμερα λειτουργούν. Ουσιαστικά τα θεωρεί διακοσμητικά και συμπληρωματικά στις λειτουργίες, στις αποφάσεις και του σχεδιασμού της περιφέρειας. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα, με την έννοια ότι για πολύ καιρό και η ΠΕΔ αλλά και η δήμαρχη ξεχωριστά, η τοπική αυτοδιοίκηση, προσπαθούσε να βρει μια φόρμουλα, ιδιαίτερα εδώ στην Κρήτη, του συντονισμού και της μορφής έκφρασης των ΦΟΔΣΑ, ώστε να υπάρχει και συγκριτισμός, αλλά κυρίως να υπάρχει και αποτελεσματικότητα στην εκπλήρωση των στόχων. Το δεύτερο σημείο είναι ότι από το 2013 που υπήρχε αυτός ο προηγούμενος περιφερειακός σχεδιασμός μέχρι σήμερα δεν έχει γίνει ούτε μία δραστηριότητα στην κατεύθυνση υλοποίησης του στόχου που είχε θέσει ο προηγούμενος περιφερειακός σχεδιασμός. Μάλιστα σε πολλές συνεδριάσεις, της Περιφερειακής Ένωσης, σε κάποιες από τις οποίες παρευρισκόταν και ο κύριος Περιφερειάρχης, είχα θέσει το θέμα και την ανάγκη της αναθεώρησης του περιφερειακού σχεδιασμού με τις νέες εξελίξεις αλλά και τους νέους εθνικούς σχεδιασμούς, τις νέες κατευθύνσεις του εθνικού σχεδιασμού, από τον ίδιο αλλά και από άλλους παράγοντες της περιφέρειας. Παίρναμε την απάντηση, νομίζω ότι είναι γνωστό σε όλους, ότι είναι ολοκληρωμένος, δεν έχει καμία ανάγκη τροποποίησης, ούτε καν συμπλήρωσης. Όλα αυτά τα οποία συζητάμε σήμερα είναι ήδη υπαρκτά μέσα στο συγκεκριμένο σχέδιο και μάλιστα πρωτοπορούμε και σε επίπεδο Ελλάδος. Η κίνηση με πολύ συνοπτικές διαδικασίες να συζητηθεί η τροποποίηση του ΠΕΣΔΑ με την ενσωμάτωση των τοπικών σχεδίων διαχείρισης απορριμμάτων και μάλιστα με διατυπωμένο κείμενο πριν καν πολλοί δήμοι ψηφίσουν τα τοπικά σχέδια. Είναι γεγονός και είναι γνωστό ότι οι δήμοι ψήφισαν από βραδύς και το μεσημέρι είχε κυκλοφορήσει το κείμενο του ΠΕΣΔΑ πλήρως. Δείχνει αν μη τι άλλο μια υποτίμηση και δεν είναι θέμα χρονικό ότι μέχρι 30 του μήνα πρέπει να έχει τελειώσει, διότι το 30 του Απριλίου δεν το θυμόμαστε στις 20, το θυμόμαστε το Σεπτέμβριο. Το τρίτο σημείο είναι η πράξη της αποκεντρωμένης διοίκησης, η οποία έκανε μια καταστατική πράξη παρεμβολής ουσιαστικά σε σχέση με τον περιφερειακό ΦΟΣΤΑ, μεταφέροντας την ευθύνη της διατύπωσης και διαμόρφωσης και του συντονισμού της εκτέλεσης των περιφερειακών σχεδίων, των τοπικών σχεδίων στην περιφέρεια. Αυτό που
Δεν θέλω να μπω στις λεπτομέρειες αν πραγματικά είναι υλοποιήσιμος, αν είναι στα πλαίσια του εθνικού σχεδιασμού ή όχι. Θα είναι άλλα θέματα, θα τα κουβεντιάσει το κάθε Δήμος εσωτερικά, εάν κληθεί και εφόσον κληθεί να διατυπώσει κάποιες νόμες, ή τέλος πάντων θα τη διατυπώσουμε δημοσίως, γιατί βλέπω ότι πολύ δύσκολα εισακούει διαφορετικά η γνώμη μας. Θέλω να πω ότι εμείς μας απασχολεί αυτό το θέμα σαν Περιφερειακή Ένωση. Μας απασχολεί με την έννοια και του ρόλου μας και του οργάνου του ΦΟΣΔΑ, το οποίο είναι ένα όργανο δικό μας. Μπορεί να μην είναι από εμάς, αλλά είναι στο πρωτοβάθμιο τοπικής αυτοδιοίκησης, η οποία υποβαθμίζεται. Και είναι και το γεγονός ότι από άποψη προγραμματισμού και του νέου σχεδίου το οποίο διατυπώνεται, έργων, δράσεων, οικονομικής στήριξης, δεν φαίνεται πουθενά φωτιά. Δεν φαίνεται μάλλον πουθενά φως. Ως προς τη δυνατότητα υλοποίησης, ως προς τη δυνατότητα δράσεων, είναι πολύ απλό να ξεφυλίσετε μερικές στιγμές για να δείτε τα οικονομικά μεγέθη, για να δείτε αντιφάσεις και αντιθέσεις που φαίνονται σε αυτούς τους πυρήνες της Ευρωβουλευτής. Νομίζω ότι εμείς πρέπει κάποια στιγμή, αν όχι σήμερα, επειδή μπορεί να μην είμαστε έτοιμοι, να το συζητήσουμε και να ζητήσουμε από την Περιφέρεια να πούμε σοβαρή γνώμη πάνω στο θέμα του περιφερειακού σχεδίου και κυρίως, θέλω να ξαναπώ, στο κομμάτι που έχει σχέση με την εφαρμογή. Διότι και προηγούμενα είχαμε περιφερειακό σχέδιο, αλλά δράσεις πέρα από το ότι συνέχιση λειτουργίας κάποιων εργοστασίων ή κάποιων χώρων υγιεινής ταφής που υπήρχαν, δεν έγινε τίποτα. Και αν και τώρα βρεθούμε, όπως λένε οι φιλολογίες, ότι το πακέτο το οποίο θα δοθεί είναι 850 εκατομμύρια, από τα οποία 350 θα τα πάρει η Μακεδονία, καταλαβαίνετε, και με την προηγούμενη... Κάποια κινητά μακριά από τα μικρόφωνα και με την προηγούμενη δέσμευση του Περιφερειάρχη ότι τα δύο έργα τα οποία ενόρμε και για τα οποία έχει συμφωνήσει ομόφωνα, δηλαδή είχαμε συμφωνήσει όλοι ότι πρέπει να προωθούν, καλύπτουν περίπου μια δαπάνη της τάξης των 100 εκατομμυρίων, σημαίνει ότι δεν μείνει τίποτα άλλο για την υλοποίηση του περιφερειακού σχεδιασμού Κρήτης. Διότι στα 800 νομίζω ότι η Κρήτη να πάρει παραπάνω από 100. Άρα είναι ένα θέμα πολύ σοβαρό, είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να το δούμε και ένα θέμα το οποίο πρέπει να παρέμβουμε. Διότι το πρόβλημα να το βρούμε μπροστά μας και θα είναι και δυσεπίλητο μετά. Έλα, Δημάρχε. Νομίζω ότι ήταν η τοποθέτησή σου αυτή. Είναι ένα θέμα, ναι. Γιατί και εγώ θέλω να βάλω αυτές τις υπηρεσίες. Τώρα δεν ξέρω αν βάλουμε τα θέματα. Έλα, Δημάρχε. Καταρχήν να σας καλωσορίσω και εγώ και συγγνώμη για την καθυστέρηση, αλλά είχα τεχνικό συμβούλιο στον Άρη και μετά είχα και λάστιχο, δεν έχω οδηγό, οπότε μόνος με τον βουλκανιζατέρ το παλέψαμε εκεί. Καιρό. Γαλάρης Αντώνιος Μάλεμε. Πραγματικά χαίρομαι την πρωτοβουλία που έχει πάρει η ΠΕΡ και ο πρόεδρος προσωπικά, το να κάνει αποκεντρωμένες συνεδριάσεις. Δεν είναι μόνο ότι οι δήμαρχοι έχουν την ευκαιρία να πηγαίνουν σε άλλες περιοχές, αλλά μπαίνουν και τοπικά θέματα όπως αυτά που έχει ο φίλος και συνάδελφος ο Θοδωρής, που μας φιλοξενεί σήμερα και να ευχαριστούμε. Και δεν είχα σκοπό να βάλω, αλλά επειδή άκουσα τον συνάδελφο τον Τάσο σε ό,τι αφορά το θέμα του ψυχιατρίου και φυσικά άλλωστε το είχαμε συμφωνήσει και εσείς και είχαμε κάνει οι δήμαρχοι του νομού, θα ήθελα να βάλω στην ΠΕΔ ένα θέμα το οποίο το έχετε γνωρίσει ήδη και αλλά επειδή ξαναπήρε δημοσιότητα όσον αφορά το Μάλεμε. Σωστά. Δηλαδή, πρόσφατα και ενημερώνω την ΠΕΔ πολύ σύντομα χωρίς να μακρηγορώ, ο χώρος του ιστορικού αεροδρομίου του Μάλεμε, και δεν είναι απλώς ένα αεροδρόμιο, είναι το ιστορικό αεροδρόμιο του Μάλεμε, σηματοδοτεί πράγματα όχι για το Δήμο Πλατανιά, αλλά σηματοδοτεί για την Κρήτη ολόκληρη και σηματοδοτεί και μια παγκόσμια στιγμή της ιστορίας. Σε αυτό που έγινε τότε. Φέτος π.χ. είναι τα 75 χρόνια. Θα είναι ίσως τελευταία φορά που θα έχουν βετεράνοι, 95 χρόνια, που θα έρχονται εδώ οι στάχτοι τους στην αυλή του Άγιου Αντώνη στο Μάλεμε. Θα δείτε εκεί μικρές πλακέτες που ο Δήμος βοηθάει προκειμένου αυτή να ικανοποιεί την τελευταία τους επιθυμία. Υπάρχουν, πρόεδρε, γενιές όχι ομογενών, απογόνων τους που έχουν κάνει συλλόγους και έρχονται και βοηθούν σχολεία της περιοχής, έχοντας νιώσει τόσο πολύ ταυτισμένοι στον τόπο. Άρα, πρόχειρες ανακοινώσεις του στυλ. Δέχτηκα ένα τηλεφώνημα από κάποιους επιχειρηματίες και υπάρχει ένα αεροδρόμιο δυτικά της Τορχανίων που είναι ανενεργό, ούτε κάνει το όνομά του και θα γίνει κάποιο γκολφ. Εν πάση περιπτώσει, υποτιμούν και την νοημοσύνη και την αυτοδιοίκηση. Εγώ τα λέω δημόσια
και δεν έχω τίποτα να κρύψω. Στην ιστορία πάνω απ' όλα. Μα ποιος θα δημοσιεύσει? Αυτά υπόθηκαν από τον αρμόδιο Υπουργό Εθνικής Αμήνης σε μια εκπομπή τηλεοπτική και σε μια ραδιοφωνική. Επί το οποίο υπήρχε και απάντηση από μένα. Εμείς τώρα, σαν αυτοδιοίκηση και σαν Συμβούλιο, έχουμε πάρει μια απόφαση, και ομόφωνη μάλιστα, έχουμε κάνει κάποιες πρωτοβουλίες, Πρόεδρε, οι οποίες είναι με φορείς επιστημονικούς και με το Πολυτεχνείο και με το ΜΑΕΚ, πρόσφατα και με το Τεχνικό Επιμελητήριο Δυτικής Κρήτης, προκειμένου σύμφωνα με το υφιστάμενο ΣΚΟΑΠ, που επιτρέπει τις συγκεκριμένες χρήσεις γης, να γίνουν οι ανάλογες από εμάς προτάσεις, που το έχω πει και στον Υπουργό, πέρυσι τέτοια εποχή που είχε έρθει για την εφέτειο των 74 που είχε πάει στην Κάντανο τότε. Τώρα τι χρήση προβλέπει? Αυτή τη στιγμή η χρήση του είναι εκμετάλλευση από το Μετοχικό Ταμείο της Αεροπορίας, όπου οι χώροι που δεν χρησιμοποιούνται νοικιάζονται σε βοσκούς προκειμένου να φυτεύουν ψυχανθή, ταΐ, βρώμη, βίκο, με τα οποία συντίζονται τα ζωντανά. Αυτή είναι η χρήση και η εκμετάλλευση στη στιγμή των μη χρησιμοποιούμενων χώρων. ΣΟΑΠ υπάρχει. Αυτό λέμε στην πρότασή μας. Το ΣΟΑΠ λοιπόν προβλέπει την ανάπτυξη δράσεων θεματικού χαρακτήρα που έχουν να κάνουν και ίσως με τουριστικού, όχι κτηριακά, μην μπερδευόμαστε, θεματικά πάρκα για να το πω απλά. Εμείς λοιπόν δεν είμαστε αντίθετοι καθόλου μάλιστα σε μια διαδικασία που θα αναδείξει σε ό,τι αφορά το αεροδρόμιο. Πρώτα απ' όλα θα γίνει ένα σημείο της παγκόσμιας ιστορίας εκεί, με όση έκταση απαιτηθεί, και μετά θα πούμε και στη διαδικασία την παράλληλη της ανάδειξης μέσα από το υφιστάμενο ΣΟΑΠ και με τη συμμετοχή του Δήμου. Αυτό λέμε. Δεν μπορεί λοιπόν κανείς να παραβλέπει αυτή τη στιγμή την τοπική κοινωνία και η οικονομία, αν θέλετε, διότι δεν ξέρει τι θα έχει καθένα στο μυαλό του την κάθε στιγμή να συμφωνήσει ερήμην εμάς. Εμείς θέλουμε να είμαστε μέτοχοι και συμμέτοχοι. Οπότε, αν το κρίνει σκόπιμο υπέρ, στο πάγιο αίτημα το οποίο επαναλαμβάνεται και επειδή είναι και τα 75 χρόνια φέτος, ως καλεντάρι έχει μια ιδιαίτερη σημασία και με τις αποστολές και όλοι τους λόγους μας θα αναδείξουμε τη σημασία, την ιστορικότητα κτλ. Να έχουμε και μια συνάφεια σε σχέση με τον σχεδιασμό που έχουμε. Εμείς το σχεδιασμό μας, και κλείνω με αυτό, Πρόεδρε, είναι με το υφιστάμενο ΣΚΟΑΠ να αναπτυχθούν δράσεις θεματικής αξιοποίησης, τις οποίες εμείς δεν αποκλείουμε απριόρι καμία, δεν υιοθετούμε απριόρι καμία, η οποία θα είναι μέσα από το master plan, το οποίο αυτή τη στιγμή με το ΤΕΕ είμαστε σε διαδικασία ενός στρατηγικού αρχικού χωρικού. Βεβαίως, αν συμβούλιο, ναι, λέω, αν θέλει υπέρ της ανάγκης να στηρίξει ομόθυμα το ίδιο έτοιμα, η όποια αξιοποίηση, ανάδειξη του αεροδρομίου πρέπει αφενός να λάβει υπόψη τον ιστορικό χαρακτήρα του αεροδρομίου και ό,τι συνεπάγει, και αφετέρου να έχει τη σύμφωνη γνώμη της τοπικής κοινότητας με την παραχώρηση όπως τη ζητάμε εμείς σε εμάς. Αν το δεις από το Google, είναι κοντά 1000. Δεν θα αφήσουμε τίποτα για κανένα, θα πάρουμε όλα. Ό,τι παίρνουν οι Δήμοι, Πρόεδρε μου, αξιοποιείται. Κοινωνικές δομές είναι χώροι, είναι. Ό,τι δεν πάει στους Δήμους. Για συμφωνούμε όλοι να παραχωρηθεί το... Ήθελα να κάνω μια παρατήρηση στον φίλο μου τον Γιάννη, ότι η σύμφωνη γνώμη του Δήμου δεν θα μετρήσει. Γι' αυτό εγώ θα σας πρότεινα μέσα στο ΣΚΟΑΠ, εκεί που λέτε θεματικά πάρκα, ιστορικής λογικής να προσδιοριστεί, γιατί αλλιώς θα μπορεί οπωσδήποτε, βάζοντας ένα κομμάτι της ιστορίας, να σου στείλει δίπλα ό,τι θέλει. Άρα στη διαδικασία που έχετε με το ΤΕΕ τώρα, φροντίστε να προσδιορίσετε περισσότερο, χωρίς να του βάζετε τελείως στενά περιθώρια, αλλά προσδιορίστε το θεματικά για να περιοριστούν τα προβλήματα τα οποία θα υπάρχουν στη διαδρομή. Έχεις δίκιο, απλώς, Πρόεδρε, αυτά στιγμές. Το ΣΚΟΑΠ του Πλατανιά, του Καποδιστριακού, είναι του 7. Στα 5 χρόνια, δηλαδή από το 12, γίνεται αναθεώρηση. Στο Συμβούλιο, είναι εδώ και ο Μανώλης, έχουμε πάρει απόφαση να κάνουμε αναθεώρηση του ΣΚΟΑΠ, το οποίο δεν προβλέπει επί της ΠΕΟ βενζινάδικα. Φανταστείτε τι ΣΚΟΑΠ είχαμε, επί της ΠΕΟ τα βενζινάδικα είναι παράνομο. Πρέπει να πάει βάλει βενζίνη στο βουνό και να ξαναγυρίσει στην παραλία για να κοιμηθεί. Άρα πάμε να κάνουμε αναθεώρηση. Ξέρεις, Πρόεδρε, δεν υπάρχει καθεστώς αναθεώρηση. Αναθεώρηση που είναι μόνο βελτιωτική στο περιβάλλον. Σημειακή. Σημειακές. Έχουμε κάνει στο Καλογερί και στην περιφέρεια και στο Μαυράκι. Η απάντηση είναι θα περιμένετε μετά το 2014 να βγει η υπουργική απόφαση να καθαρίσει τους όρους. Η υπουργική απόφαση πρέπει να καθαρίσει τους όρους, δεν έχει βγει. Και πάμε μόνο με σημειακές αλλαγές. Αν κάποια περιοχή ξενοδοχεία είναι τετράστερα, να τα κατεβάσεις τρίστερα ή οτιδήποτε. Επέτρεψέ μου λόγω ειδικότητας να διαφωνήσω. Υπάρχει λογικό καθεστώς. Απλά το πρόβλημα είναι τώρα ότι δεν αντιμετωπίζονται αυτά τοπικά στην περιφέρεια, αλλά στο Υπουργείο. Απαιτείται πλέον προεδρικό διάταγμα. Άρα είναι πολύ πιο δύσκολες οι διαδικασίες τώρα. Αλλά όχι ότι δεν υπάρχουν. Και αυτά με τα βενζινάδικα υπάρχει ήδη εγκύκλειος του Υπουργείου που επιτρέπει τις σημειακές τροποποιήσεις. Άρα
Μπορείτε να μπείτε. Όταν είναι πρώτο 14 διέναρξη. Αν το 14 θέλει η Υπουργική Απόφαση να καθορίσει του όρου. Δεν το κατάλαβα αυτό. Όταν έχει ανοίξει τη διαδικασία για συγκεκριμένο πράγμα 1η Ιούνιου του 2014. Σωστά. Όταν είναι μετά τον Ιούνιο του 2014. Πας με τις νέες διατάξεις. Πρέπει να προσδιορίσει. Αυτοί λήγουν τη μεταβατική περίοδο. Μια καταγγελία κλείσει το βενζινάδι. Και θα μείνει χωρί βενζινάδι με παλιά εθνική. Αν είναι δυνατόν. Ναι, κλείνει. Εδώ δεν έχουμε κάνει ακόμα. Άρα, πολιτικά, αυτό που εξέτασε στο πρέπει να το δείχνουμε και στα πράγματα όταν χρειάζεται. Δηλαδή, δεν μπορούμε να είμαστε τώρα εκτός τη διαδικασία για να πει στο φιλέτο που υπάρχει εδώ στην περιοχή. Δεν μπορεί δηλαδή ο Δήμος να αγνοηθεί και να μην ληφθούν υπόψη καθόλου οι γονείς του Δήμου. Άρα, συμφωνώ απόλυτα με τη θέση του Γιάννη ότι πρέπει να ληφθεί υπόψη. Αυτό που εξέφρασα στην αρχή επάνω ο Γιάννη, ο πρόεδρος του κ. Μαυλάκη, του είπα ότι οι ΠΕΔ και οι Δήμοι πρέπει να ζητήσουν την καθολική παραχώρηση των δημόσιων χρημάτων του Δήμου. Γιατί οι Δήμοι είναι που μπορούν να τα αξιοποιήσουν. Το ΤΑΙΠΕΔ θα πουλήσει να γίνει ένα ωραίο λόγο. Και ουδέμια αξιοποίηση έχει κάνει το ΤΑΙΠΕΔ τόσα χρόνια, ουδέμια αξιοποίηση στην Ελλάδα έχουν φάει τόσα εκατομμύρια στις μισθούς των και σε αυτά τα συμβούλια που έχουν τα πατεχάνους και ουδέμια αξιοποίηση. Ενώ με τους Δήμους σίγουρα είναι καλύτερο και για τους ιδιώτες. Και οι ιδιώτες και οι μάλιτες μπορούν να προχωρήσουν και αξιοποιήσουν το φιλέτο αυτό που μπορούν να αξιοποιήσουν όταν είναι στην τοπική κοινωνία. Και έτσι θα κερδίσει και η εθνική. Δεν θα κερδίσει και η εθνική από όλο αυτό. Λέω ότι η λογική το να περάσουν όλους τους Δήμους δεν είναι λογική. Ξέρω πολύ καλά γιατί είχαμε την τύχη, την ατυχία το 2000 όταν ήμουν πάλι δήμαρχος να πάρουμε τη Μαρίνα του Αγίου Νικολάου στο Δήμο και η Μαρίνα καρκινοβατή. Ακριβώς διότι δεν μπορεί να κινηθεί σαν ιδιωτικός φορέας για να κάνει τη δουλειά του. Θέλω λοιπόν, τι θέλω να πω με αυτό. Προφανώς και συμφωνώ ότι κάποια κομμάτια πρέπει να μας δοθούν για να στηρίξουμε τις υποδομές στην περιοχή. Δεν το συζητάμε αυτό. Αλλά μην πάμε στο μαξιμαλιστικό όλα σε εμάς, γιατί έχουμε χάσει το στόχο. Γι' αυτό και είπα. Κωστή, επειδή ξέρουμε πώς λειτουργεί η ελληνική πραγματικότητα, γι' αυτό είπα στο Γιάννη αυτό που είπα. Φροντίστε να περάσει το ΣΟΑΠ, γιατί η άποψη του Δήμου θα γραφτεί στα παλαιότερα των υποδημάτων. Γι' αυτό το είπα. Τώρα ζητήσαμε 2 κτίρια εγκαταλελειμμένα στον Άγιο Νικόλαο και μου στέλνουν από το ΕΤΑΔ εκτιμητή να δει πόσο είναι. Τους έχω στείλει πρόταση για συντήρηση 200.000. Λέει να δούμε το κτίριο πόσο αξίζει. Εγκαταλελειμμένο τώρα 10 χρόνια για να στο παραχωρήσουν. Τι μου λέτε, δεν υπάρχει καμία πιθανότητα σε αυτό το τοπίο που διαχειριζόμαστε. Ας γίνουμε λοιπόν λίγο πιο ρεαλιστές για να έχουμε ουσιαστικό αποτέλεσμα. Μην εθελοτυφλούμε και μην είμαστε θεροβάμονες ότι με την απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου θα τα κάνουμε. Τίποτα δεν θα γίνει αν δεν περάσει κάποια πράγματα σε διαδικασίες. Αντώνη, γι' αυτό είπα και εγώ. Εμείς δεν λέμε ούτε αφορίζουμε, ούτε όμως πάμε να υπερθεματίζουμε. Πρέπει να υπάρχει ένα σχεδιασμό, να σέβεται 5 πράγματα και ο Δήμος να είναι μέτωπος. Συμμέτωπος μέσα. Δεν γίνεται ερήμη, δηλαδή κάποιος μου είπε κάτι και πέταξα και μια κουβέντα. Κάποια πρέπει να τα γλιτώσουν γιατί θα τα πουλήσουν όλα. Να είμαστε καθαροί. Το είπα. Λοιπόν, μην τα λέμε κιόλα. να πάρει υπέρ θέση και να στηρίξουμε τον Δήμο Πλατανιά. Να στηρίξουμε τον Δήμο Πλατανιά. Ας γράψει ο ίδιος ο Γιάννης ο Μαραβράκης. Η λογική που το ανέφερα δεν είναι. Διαφωνεί κανείς? Όχι. Αυτό που έθεσε ο κύριος Γερός είναι ένα ζήτημα το οποίο παίρνει και τη Δευτέρα στο Δημοτικό Συμβούλιο του Ηρακλείου. Θα προτιμούσα να το συζητήσουμε μετά υγεία. Για να κοιτάξω. Σοβαρό απλώς. Ναι, βεβαίως. Το θέμα που έθεσε ο Ηλίας είναι πάρα πολύ σοβαρό και εγώ 1,5 χρόνο τώρα που συμμετέχω ξανά στα όργανα. Ειλικρινά δεν ξέρω τι ακριβώς θα συμβεί. Υποτίθεται ότι υπήρξε με το αν θα υπάρξει φόδσα ή θα είναι χώρια το κάθε κομμάτι, δεν ξέρω τι. Ξαφνικά η αποκεντρωμένη, η οποία είναι παντελώς αδρανής, εμφανίζεται και παίρνει μια θέση και κάνει κάποια πράγματα. Αλήθεια. Ξέρουμε τελικά ποια είναι η πολιτική, η κεντρική, η οποία θα ισχύσει. Γιατί αν ξέρουμε και οδηγεί τα πράγματα προς την περιφέρεια, δεν έχουμε λόγο να πάμε απέναντι στην περιφέρεια. Αν έχει σκοπό να τα δώσει σε εμάς, να δούμε τι κάνουμε. Διότι βρισκόμαστε το τελευταίο διάστημα θεωρητικά κάποιες φορές για κάποιους απέναντι στην περιφέρεια, ενώ δεν είναι έτσι. Γιατί δεν ξέρουμε τι γίνεται, δεν ξέρουμε ποια είναι η κεντρική κατεύθυνση προς τα που θα πάει η ιστορία. Το ίδιο γίνεται τώρα και με τα ΤΕΒΑ, με την βοήθεια την κοινωνική. Βάλαν την περιφέρεια στη μέση γιατί εμείς δεν είμαστε σε θέση να τα διεκδικήσουμε, παιδιά. Και κάποια στιγμή, αναφερόμενοι σε αυτά που είπα στην αρχή, μην μεμφόμαστε συνέχεια τους άλλους. Εμείς κάναμε αυτό που έπρεπε να κάνουμε, ούτως ώστε να καταλάβουν ότι δεν παίζουμε. Το όργανο μας η ΚΕΔΕ παίζει ή μας παίζει.
για να διεκδικεί αυτά που πρέπει και να έρχονται στους Δήμους, τόσο ώστε να μην είμαστε απέναντι στην κάθε περιφέρεια, στον κάθε ερετό που έχουμε διακριτούς ρόλους. Εδώ λοιπόν στο θέμα που έβαλε ο Ηλίας, νομίζω ότι σηκώνει λίγο παραπάνω συζήτηση, αλλά κυρίως να δούμε ποια είναι η πολιτική που θα ισχύσει παρακάτω. Γιατί πιστέψτε μου ότι εγώ δεν ξέρω τι θέλει το Υπουργείο, πού θέλει να τα πάει. Και επειδή δεν ξέρω και τι να αποφασίσω. Δεν θα πάρω θέση. Γιατί να κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας, γιατί να πάμε απέναντι στον Α ή τον Β πολιτικό παράγοντα. Ας μας πούνε ποια είναι η πολιτική η οποία έχει αποφασίσει κεντρικά και θα δούμε τι κάνουν παρακάτω και τι θέση παίρνουν. Είναι απαράδεκτα αυτά τα οποία εξελίσσονται. Απαράδεκτα από το Υπουργείο. Μέχρι πρότινος μας λέγανε παράταση μέχρι τέλος Μαΐου, τώρα ξαφνικά δεν χρειάζεται αυτή η παράταση για τον περιφερειακό φόστα, ο οποίος μάλλον δεν πρέπει να υπάρχει. Τότε γιατί, αν θέλετε, εντός εισαγωγικών τσακωνόμαστε και θα πάμε στο Συμβούλιο. Δηλαδή πράγματα, αυτά είναι απαράδεκτα πράγματα. Και τα δεχόμαστε. Και τα δεχόμαστε έτσι. Και δεν ξέρω και πώς να αντιδράσουμε. Ίσως μια συλλογική παρέτηση της ΠΕΔ. Δηλαδή, κάποια στιγμή πρέπει κάποιοι να καταλάβουν ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι σέβονται τον εαυτό τους, θέλουν να κάνουν δουλειά και ας μας δώσουν τους κανόνες με τους οποίους θα λειτουργήσουμε. Διότι ο καθένας μας παίζει μόνος του. Και είναι απαράδεκτο αυτό, παιδιά. Επειδή μας έχουν χώρια και επειδή εγώ θα βοηθήσω τον Γιάννη και ο Γιάννης τον Βασίλη, παίζουν σε αυτές τις μικροδιαφορές, κάνουν τη δουλειά τους. Η ουσία είναι ότι ούτε οι πολίτες ούτε εμείς μπορούμε να κάνουμε δουλειά. Είμαστε χύμα. Τέτοια κατάσταση. Περίπου 28 χρόνια που ασχολούμαι με την αυτοδιοίκηση δεν την έχω ξαναζήσει. Δεν ξέρεις πού πατείς και τι είναι από κάτω. Τουλάχιστον σε αυτό το ζήτημα, για να μην βρισκόμαστε απέναντι, ας βρούμε τι έχουν σκοπό να κάνουν για να δούμε τι κάνουν παρακάτω. Βεβαίως. Αυτό που λέει ο Αντώνης, ότι πρόσφατα σε κάποιες καφές που είχα και εγώ γνωμένες όπως κάνω στην Αθήνα σε θέματα για την διατηρησιμότητα των φόζων μέχρι 31 Μαΐου, που όπως πιστεύω πολύ καλά έχουν πάρει την παράταση για τη λύση και συγχώνευση στον ενιαίο περιφερειακό φόντα, γιατί αυτό λέει το εφιστάμενο νομικό πλαίσιο. Και στη συνέχεια και συζητήσεων που είχαν γίνει στην ΔΕΔΙΣΑ πάνω, παρουσία και των βουλευτών του νομού και του Διοικητικού Συμβουλίου, μου είχε πει ο Μπαλάβας, που αυτό το έκανε και δελτίο τύπου, ότι δεν υπάρχει περίπτωση η ΔΕΔΙΣΑ θα υπάρξει διαχωρισμός της σε ό,τι αφορά την αυτόνομη λειτουργία, αυτό είναι ένα πάγιο θέμα της περιφερειακής οδοσκαμείων, και σε ό,τι αφορά τους άλλους φόσδα θα εξακολουθούν να παραμείνουν, δεν έχουν αποφασίσει τον αριθμό. Αυτά ακριβώς που λέω είναι να ανακοινώσουμε αυτό που είπαμε, να ανακοινώσουμε. Ναι, του λέω αυτό πρέπει να γίνει σε ένα χαρτί με την έννοια νομοθετικής διάταξης που τροποποιεί. Είναι αυτό που λέει μέσα τώρα ο Ηλίας, δηλαδή το ανέφερες και εσύ. Άρα εμείς πρέπει να μην απορροφηθούμε από τον περιφερειακό φόσδα. Που 31 Μάη πρέπει να απορροφηθούμε και εμείς και οι 4 φόσδα του νησιού. Και απ' την άλλη λέμε ότι ο φόσδα πιθανόν ο περιφερειακός δεν χρειάζεται να υφίσταται. Δηλαδή θα ανήκει να απορροφήσει υπαρκτούς. Και ήταν η συλλογική ότι θα πάει νομοθετική διάταξη τώρα που να διατηρεί την αυτονομία και την αυτοτέλεια. Τώρα, και για τις παραλίες παρένθεση, η ίδια κουβέντα εκεί, ήταν 5 κέντρα εξουσίας. Με την έννοια ότι από 5 διαφορετικούς φορείς ήταν όλοι υπεύθυνοι. Και τελικά από ό,τι έμαθα, το ξέρετε και εσείς, κατέθεσε μια τροπολογία στο σχέδιο του συνεταιρισμού από 20 βουλευτές που λέει την παράταση της υφιστάμενης ισχύας. Ψηφίστηκε χτες νομίζω, ναι, και εκεί πρέπει να πούμε ένα θέμα ότι οι ημερομηνίες. Γιατί είναι το άλλο θέμα. Ψηφίστηκε μεν, η ΚΙΑ έχει κάτι ημερομηνίες. Είναι την 20η Μαΐου, την 30η Μαΐου, αν θυμάστε. Αυτό ισχύει. Αυτό ισχύει. Παράταση, ναι, αλλά η εγκρίση από τα Υπουργεία, η ΠΕΚΑ είναι από την αρχή ξανά. Άρα μέχρι να κάνει το ΠΕΚΑ χαρτί να σου στείλει και το ΠΕΚΑ να σου γυρίσει, 30η Μαΐου παρήλθε. Άρα το δικαίωμα του Δήμου να εισπράξει πέταξε πάλι. Απλά επειδή φτάσανε πάλι στο και πέρυσι 22 Απριλίου είχε γραφεί και πέρυσι. Ένα τέτοιο πρόεδρο σήμερα ότι οι ημερομηνίες μπορεί ο Υπουργός να βγάλει οικία και να μην ισχύει 30 Μαΐου, αφού ψηφίστηκε, έχει το δικαίωμα να πάει 30 Ιουνίου. Διότι αλλιώς Μα εδώ δήμαρχε εξεδόν, δεν τα ξέρετε εσείς, δεν σας έχουν κοινοποιήσει. Διαπιστωτική πράξη της αποκεντρωμένης διοίκησης ότι ο περιφερειακός φόσδα δεν διαθέτει τις κατάλληλες υπηρεσίες για να γίνουν τα τοπικά σχέδια. Και με βάση αυτή την διαπιστωτική πράξη εγκρίθηκαν οι δαπάνες που κατέβαλε η περιφέρεια για να πληρώσει τους... 13 μέρες μετά την απόφαση της περιφέρειας να αποδώσει τις μελέτες σε μελετητές. Δεν πληρώνει επίτροπος. Εκείνο που είναι εδώ πέρα φάλτσο. Τέτοια άλλα χαρτιά που σε αποκεντρωμένοι για τους Δήμους δεν τα δίνει. Είναι το γεγονός ότι δεν ειδοποίησε κανείς για αυτό προηγουμένως. Είπα ξεκαθαρίσουμε το ρόλο όλων μας εδώ μέσα. Είχαμε πάρει απόφαση να κάνουν οι Δήμοι προγραμματική σύμβαση με την περιφέρεια
από κάθε ένα δήμο που ενδιαφερόταν να γίνει το δικό του πιστά, το τοπικό σχέδιο. Στη συνέχεια και ενώ έστειλα σε επιστολή στην περιφέρεια, πληροφορήθηκα ότι δεν υπάρχει τέτοια ανάγκη και τα σχέδια γίνανε σε συμφωνία με την περιφέρεια και τον καθένα δήμο ξεχωριστά. Αυτά τα σχέδια, τα τοπικά σχέδια. Αλλά τα υπόλοιπα θα τα πούμε τη Δευτέρα, είναι εκτάσει στο Δημοτικό Συμβούλιο και μετά εγώ θα το επαναφέρω το θέμα. Η υγεία άκρηση στην ΠΕΤ. Έλα, Αποστολή. Κύριε Πρόεδρε, να βάλω ένα ερώτημα. Μπορώ. Βεβαίως. Λοιπόν, έχω μια απορία. Το όργανο το δικό σας είναι αποφασιστικό. Τι εννοεί να είναι αποφασιστικό? Παίρνετε αποφάσεις οι οποίες επικυρώνονται από το περιφέρεια. Από πουθενά δεν επικυρώνονται. Είμαστε ανεξάρτητοι. Απλά δεν είναι αποφασιστικό. Γιατί δεν παίρνετε αποφάσεις για αυτά που λέτε τώρα? Γιατί για να γίνουν εφαρμόσιμες πρέπει να περιβληθούν τον κανόνα της νομιμότητας μέσα από μια υπουργική απόφαση ή ένα νόμο. Μα την υπουργική απόφαση τη ζητήσετε εσείς. Έτσι δεν πάει? Να ήταν ηλίθιος από έχουμε ζητήσει. Να ζητάτε. Ο άνθρωπος έχει να πει ότι πρέπει να είμαστε περισσότερο αγωνιστικοί σε ό,τι αφορά την εφαρμογή των αποφάσεων μας. Λέει ο άνθρωπος, αν κατάλαβα καλά, είναι να είμαστε περισσότερο αποφασιστικοί για αυτό που λέμε το. Το ίδιο πράγμα λέμε, το παρήγγελα φραστικά, αλλά λέμε το ίδιο πράγμα. Έλα από το Ευχαριστώ, Πρόεδρε. Λοιπόν, κύριε Πρόεδρε, καταρχάς, σχετικά με το θέμα των παραλιών, θα σας παραδώσω ένα εσωτερικό έγγραφο. Μετά τη συνάντηση που είχαμε με τον Υπουργό, τις συναντήσεις αλλεπάλληλες για το θέμα των παραλιών, έφυγε με το χαρακτηρισμό εξαιρετικά επίγον από το Υπουργείο Οικονομικών, από τη Γενική Γραμματεία Δημοσίας Περιουσίας, αυτό το έγγραφο το οποίο θα σας παραδώσω, με ημερομηνία 7 Τετάρτου. Αναφέρεται, θα σας πω μόνο 2 σημεία. Το σχέδιο ΚΙΑ παραχώρησης απλής χρήσης του Αιγιαλού για το 2016, το οποίο έχει ολοκληρωθεί το Υπουργείο Οικονομικών, πλην του μέρους του Υπουργείου Εσωτερικών, που αφορά στα οικονομικά ωφελήματα των Δήμων, έναντι της συμμετοχής τους στην προτινόμενη διαδικασία είναι ΚΙΑ περιγραφής διαδικασιών και όχι παραχώρησης. Έχει συνταχθεί μετά από δίμηνη ενασχόληση τριών Υπουργείων Οικονομικών, Πολιτισμού, Αθλητισμού, Περιβάλλοντος και Ενέργειας και ανταποκρίνεται σημείο προς σημείο στις αιτιάσεις και απαιτήσεις της 3944-2015 απόφασης Συμβουλίου Επικρατείας. Δηλαδή, από τις 7 Τετάρτου, ολοκληρωμένο ΚΙΑ έχει παραδοθεί στο Υπουργείο Εσωτερικών. Από 7 Τετάρτου μέχρι σήμερα το Υπουργείο Εσωτερικών πελαγοδρομή. Γιατί πελαγοδρομή? Και για να δείτε ότι η παρέμβαση της τροπολογίας εγκυμονεί τεράστιους κινδύνους για τους Δήμους, διότι κυριολεκτικά μπαίνει θέμα πλέον κατάρτισης και μόρφωσης αυτών των ανθρώπων, οι οποίοι τεινάζουν στον αέρα και ρίχνουν ατομικές βόμβες. Ακούστε μέσα στο εσωτερικό έγγραφο. Τέλος, όπως ήδη θα γνωρίζετε, η επαρθημόν ΦΕΚ 5578Β ΚΙΑ του 2015, που λαμβάνεται στην επιστολή σας ως κείμενο εργασίας, έχει ήδη προσβληθεί στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Δηλαδή του 2015 έχει προσβληθεί ήδη από το Δικηγορικό Σύλλογο της Αθήνας και συζητείται τη 15η του 2016 στο Συμβούλιο Επικρατείας, στο αρμόδιο τμήμα. Ο ένας εκ των εισηγητών, καθώς τα σημεία προσβολή της είναι τα ίδια με την ΚΙΑ του 2014. Η οποιαδήποτε παράταση της ΚΙΑ του 2014, που δεν λαμβάνει καθόλου υπόψη την απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας, θα προσβληθεί με αίτηση αναστολή εφαρμογής, η οποία θα γίνει δεκτή, με αποτέλεσμα ότι το καθεστώς των παραλιών θα μείνει παντελώς ανεξέλεκτο. Είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα και το αντιμετωπίζει με απόλυτη προσχειρότητα το Υπουργείο Εσωτερικών, όπως και οι βουλευτές που κάνουν την προτροπολογία. Για αυτά βέβαια τα θέματα υπήρχαν παρεμβάσεις μεμονωμένες Δήμων που κάνανε αυτές τις προτάσεις του Υπουργικού και το Υπουργείο Εσωτερικών σε αυτή την αντίληψη. Αυτό όσον αφορά το θέμα είναι πολύ σοβαρό. Και θα υπάρξει μια συνάντηση την επόμενη εβδομάδα πάνω σε αυτό το πνεύμα με το Υπουργείο Εσωτερικών. Το αντιμετωπίζει γιατί με τον Τάσο. Ναι. Στο Γενικό Γραμματέα. Η πιο ουσιαστική συνάντηση πρόεδρε που έγινε στο πρωί ήταν η της ΦΕΔ Κρήτης. Και εσύ ήσουν νομίζω. Ναι, ακριβώς. Αυτή ήταν η πιο. Μετά τη δικιά μας συνάντηση υπήρξε αυτό το έγγραφο. Εσωτερικό έγγραφο, θα σας το παραδώσω. Λοιπόν, άρα
Εκείνο που θέλω να πω είναι ότι αυτή τη στιγμή, εκτός από την παράταση που υπάρχει ένα πρόβλημα, να μην πούμε περισσότερο όμως γι' αυτό, υπάρχει alternative, υπάρχει εναλλακτική λύση του Υπουργείου. Είναι η λύση που βασίζεται στην πρόταση που κάνουμε σε ό,τι αφορά το ποσοστό που θα περιέχεται στους Δήμους. Διαπραγματευόμαστε το 70% και το 80%. Έτσι. Επομένως, εάν υπάρξει με προσωρινή διαταγή, με έτσι αναστολή του Συμβουλίου της Επίπεδου, δεν πιστεύω να είναι τόσο σύντομα εγώ, αλλά μπορεί να είναι, τότε μπορεί η κυβέρνηση να πάρει την απόφαση αυτή, την οποία έχει επεξεργαστεί ήδη, και θα παίξει μόνο το ίσως του ποσοστού κατά πόσο συμφέρει τους Δήμους ή όχι η παραχώρηση στο ποσοστό που θα πει το Υπουργείο. Λοιπόν, να συνεχίσω κάτι. Η τροπολογία σήμερα βγήκε ψηφίσει χθες. Ψηφίσει, θα δούμε. Το ξέρω, θα δούμε. Απόστολε για το Φώστα. Ναι, για το Φώστα, κύριε Πρόεδρε, θέλω να σας πω το εξής. Εγώ τον εκτύπωσα. Αυτός εδώ είναι ο νέος περιφερειακός σχεδιασμός, είναι 2 μέρες. Κρήτης. 3 μέρες, είναι η τρίτη μέρα σήμερα που Κρήτης. Κρήτης. Είναι στη διαβούλευση, ναι. Είναι στην περιφέρεια, στο site της περιφέρειας. Είναι αυτός εδώ ο Γκώδης. Λοιπόν, θέλω να σας πω, εγώ δεν θα μπω στα τυπικά σχετικά το πώς έγινε η διαδικασία, σχετικά με τη διαπιστωτική πράξη της αποκεντρωμένης ή τα τοπικά σχέδια. Υπάρχει ένα θέμα, τη χαμένη αξιοπρέπεια της τοπικής αυτοδιοίκησης πρέπει να τη διεκδικήσουμε πρώτα εμείς. Και αναφέρομαι στο Θοδωρή. Λοιπόν, κοιτάξτε κύριε Δήμαρχε, εδώ υπάρχουν σημαντικά ζητήματα. Για πρώτη φορά ομολογεί ο περιφερειακός σχεδιασμός χωρίς να υπολογίζονται μία σειρά από δαπάνες ότι δεν μπορούσαν να τις προβλέψουν, ότι ανέρχεται σε 231 εκατομμύρια ευρώ. Αυτά είναι τα λεπτά το κόστος για να υλοποιηθεί αυτός ο περιφερειακός σχεδιασμός. Με κάποιες μελέτες συμπληρωματικές θα περάσει τα 300 εκατομμύρια. Θεωρητικά υπάρχουν 108 εκατομμύρια, δεν υπάρχουν για μένα, είναι προσωπική μου άποψη. Με βάση τα δεσμευμένα λεφτά από το ΕΣΠΑ, 850 εκατομμύρια πανελλαδικά, 460 εκατομμύρια παίρνει μόνο η περιφέρεια Αττικής, 400 περίπου κεντρική Μακεδονία. Καταλαβαίνετε τι έχει να γίνει. Τα έργα τα οποία θεωρούνται ότι έχουν πάρει το πράσινο φως χρηματοδότησης υπό την αιρεσιμότητα, ότι θα ενταχθούν στα ΕΣΠΑ. Και αυτό κρίνεται. Εν πάση περιπτώσει, εδώ υπάρχει το πρώτο σημαντικό θέμα είναι αυτό. Δεν μπορεί να σχεδιαστεί ένα τέτοιο πράγμα που επιβαρύνει τους πολίτες. Πραγματικά διότι. Το θέμα είναι πού θα εξευρεθούν τα λεφτά. Η μόχλευση κεφαλαίων. Από πού θα προέλθει. Το γράφει μέσα. Ένα μεγάλο ζήτημα. Το κόστος διαχείρισης. Το κόστος διαχείρισης, εάν δείτε μέσα, υπερβαίνει 3 φορές το μέσο κόστος διαχείρισης από τους άλλους περιφερειακούς, από τους άλλους σχεδιασμούς που υπήρχε από την υπόλοιπη χώρα. Μιλάμε για ασύλληπτα ποσά, τα λένε οι μελέτες Οικονομόπουλου, τα λοιπά δεν τα λέω εγώ, 392 ευρώ τόνους. Είναι πράγματα. Και να σας πω, το μέγεθος αν θέλετε αυτού του περιφερειακού σχεδιασμού και το τοπικό σχεδίο είναι δυνατόν το τοπικό σχέδιο, θα γράφονται μέσα, το τοπικό σχέδιο διαχείρισης απορριμμάτων του Δήμου Ηρακλείου, το μοναδικό που πέρασε από διαβούλευση, σημαντικό αυτό, να ανέρχεται σε 2.700.000 το κόστος του και να ανέρχεται του Δήμου Γόρτινα σε 2.200.000. Δηλαδή, πού θα πάμε? Να ανέρχονται 7 σημεία, πράσινα σημεία του Δήμου Ηρακλείου, να κοστολογούνται 1.260.000 και τη Σιτία σε ένα πράσινο σημείο 700.000. Αυτά δεν στέκουν σε καμία λογική. Δηλαδή, πιστεύω ότι εάν δεν κάτσουμε να σκεφτούμε σοβαρά πάνω σε αυτό το θέμα, διασύρεται η τοπική αυτοδιοίκηση, διότι αφορά τους βαθμούς του πρώτου βαθμού τοπικής αυτοδιοίκησης, αφορά τους δημότες. Τα κεφάλαια δεν λένε πού θα εξευρεθούν. Τα 108 εκατομμύρια διαβεβαιώνει ότι υπάρχουν υπό την αιρεσιμότητα, λέει το Υπουργείο, υπογραφή χαρίση. Άρα εδώ που πάμε, θα μας πνίξουν τα σκουπίδια, θα πνιγούμε κυριολεκτικά, δεν μπορεί να υλοποιηθεί αυτός ο περιφερειακός σχεδιασμός. Στην Κρήτη λειτουργούν χαδά, το ομολογεί ο περιφερειακός σχεδιασμός και συγκεκριμένα στην περιοχή της Ιεράπετρας, ενώ υποτίθεται έπρεπε να είχαν κλείσει όλοι οι χαδά. Τα ξέρετε τα προβλήματα, νομίζω ότι πρέπει να υπάρξει μια ειδική συνεδρίαση της ΠΕΔ και διευρυμένη για να συζητηθεί για μένα αυτό το μισούρισμα. Ευχαριστώ. Ωραία.
Θα τα εξετάσουμε εντελεχώς αυτά. Ώστε αφού διαβάσουμε το περιφερειακό σχέδιο, το οποίο εγώ δεν έχω δει ακόμη. Ναι, το σύνολο. Μπορούμε να ζητήσουμε και τη στήριξη των επιστημονικών, δηλαδή όπως το ΙΝΤΕ, το ΤΕΙ, το Πανεπιστήμιο Κρήτης, το Πολυτεχνείο Κρήτης. Αλήθεια πιστεύετε ότι έτσι θα το λύσουμε? Λοιπόν, αλήθεια πιστεύετε? Πολιτικό είναι το θέμα. Δηλαδή, γιατί κρυβόμαστε πανεπιστήμια. Σε ό,τι αφορά την ανάγκη υπάρξεως ή ανυπαρξίας του περιφερειακού φώστα, αυτό θα το ξεκαθαρίσουμε πολύ σύντομα. Αλλά οι κινήσεις που βλέπω είναι προς αρνητική κατεύθυνση. Θα το δούμε όμως. Γιατί όλα είναι ασαφή και αβέβαια. Δεν μπορεί να συνοηθείς εδώ πέρα και να βγάλεις ένα ασφαλές συμπέρασμα. Δεν υπάρχει ένας σχεδιασμός να σου πει αυτό θέλω να κάνω για αυτό. Όχι. Και έχουμε μείνει στο σημείο ότι πρέπει να συγχωνευτεί ο ΕΣΔΑΚ και περιμένουμε να εγκριθεί ο προϋπολογισμός από την αποκεντρωμένη διοίκηση. Ο προϋπολογισμός γύρισε πίσω από την αποκεντρωμένη. Γιατί αν δεν εγκριθεί ο προϋπολογισμός, δεν μπορεί να γίνει επικαιροποίηση του υφιστάμενου σχεδίου για να γίνει η συγχώνευση. Ποιος προϋπολογισμός γύρισε πίσω? Του ΕΣΔΑΚ. Άλλοι λόγοι. Είναι άλλοι λόγοι. Είναι παράνομος λόγος συμμετοχής του Συμβουλίου. Αυτό δεν μπορεί να είναι ο πραγματικός λόγος που λέτε. Έμεσα. Δεν τον ομολογώ. Όχι, δεν ομολογώ. Στην απόφαση αποκεντρωμένης δεν προκύπτει. Αλλά εν πάση περιπτώσει αντικαταστάθηκε ο Υπουργός Εσωτερικών Υγείας. Ο αναπληρωτής Υπουργός Υγείας αντικαταστάθηκε. Επομένως το τοπίο είναι εντελώς ασαφές. Δεν ξέρω αν θα χρειαστεί τάξο να πάμε πάνω να δούμε τι γίνεται. Αν θέλει να έρθει κανείς από εσάς, να πάμε στην Αθήνα να δούμε τι γίνεται. Εκεί πέρα στο Υπουργείο Εσωτερικών δηλαδή. Να ξαναδούμε τον Κουρουμπή, το Γενικό Γραμματέα του Καπετάνιου, να δούμε τι κάνουμε. Δεν είναι δυνατόν να πηγαίνουμε έτσι σε τέτοια αβεβαιότητα και ασάφεια. Ναι, έλα το λέμε. Το κινητό. Δυστυχώς τα στήματα είναι για να μην είναι κινητά κοντά. Θα συμφωνήσω απόλυτα με τον κύριο Λαδάκη ότι όντως η αξιοπιστία την χτίζουμε εμείς. Αλλά γνωρίζουμε όλοι ότι όσο αφήνουμε τις διαδικασίες να τρέχουν, όπως είπε και ο Δήμαρχος ο Αντώνης ο Ζερβός, μας βρίσκουν πάντα μπροστά μας. Ναι, ψηφίσαμε όλοι και αποδεχτήκαμε το τοπικό σχέδιο διαχείρισης απορριμμάτων, τουλάχιστον για μας να μιλήσω, να εκτελεστεί με τον τρόπο που εκτελέστηκε, αλλά και στους περισσότερους, γιατί ούτε τα χρήματα είχαμε να διαθέσουμε, ούτε το χρόνο. Και όταν τίθεται θέμα ότι δεν μπορεί να προχωρήσει κανένα έργο, γιατί έτσι επιτάσσει η νομοθεσία περιφερειακού σχεδιασμού, για ποιο λόγο να μπούμε εντός εισαγωγικών σε εμπόδια, για ποιο λόγο η Περιφέρεια Κρήτης να μην πάρει τα χρήματα για το Αμάρι και για τη Χερσόνησο, τα 100 εκατομμύρια, τα οποία ναι, 70 πόσα είναι, ναι, είναι το πολιτικός ο λόγος. Είναι πολιτικός αποστολή. Ναι, ο Περιφερειάρχης έχει περισσότερες διαθέσεις, πιέζει, κάνει δείχνει, οι δήμαρχοι μεγάλοι. Εμείς λοιπόν, είτε είναι επί της ουσίας αυτά που γράφουν για το Δήμο και σαν τον κάθε μικρό Δήμο, είτε δεν είναι, ή αν μπορούν να υλοποιηθούν, σαφώς και δεν μπορούν. Σαφώς και δεν μπορεί κανένα Δημοτικό Συμβούλιο ούτε και οι Δημοτικοί Σύμβουλοι να βρουν άκρη με όλη αυτή τη δαλαλώδη διαδικασία, ούτε να πληρώνουμε τεχνοκράτες που επί της ουσίας στο ίδιο παρονομαστή καταλήγουμε. Στον ίδιο δυστυχώς. Μπορούμε να υλοποιήσουμε αυτά που λέει, να πάρουμε τόσες χιλιάδες κάδους και ακούς, αυτά έχουν χρησιμοποιηθεί στους μεγάλους Δήμους στην Ευρώπη. Θα μπορέσει στο Δήμο Κισάβη, στο Δήμο Σελήνη, στο Σφακιά να κάνουμε αυτό το πράγμα που δεν έχουμε καύσιμα να μεταφέρουμε τα σκουπίδια στο κορτήρι. Αλλά αφού δυστυχώς πρέπει να είναι γραμμένα σε ένα τέτοιο μπλοκάκι για να λέμε ότι εκδίκησε αυτό, εκδίκησε το άλλο, για να προχωρούμε παρακάτω. Γι' αυτό είπα από την αρχή ότι εγώ θέτω πρώτο στη διάθεσή μου. Αυτό που Αντώνης, όχι μόνο παρτιδιπέδ. Ναι, οι δήμαρχοι της Κρήτης και όλοι τα δημοτικά συμβούλια να παραδώσουμε τα κλειδιά μας για ένα διάστημα να δούμε τι θα γίνει. Θα μας λάβουν σοβαρά υπόψη κάποιοι. Αλλά αυτό να το κάνει και κεντρικά. Και δεν το κάνει. Δυστυχώς ο Γιώργος είναι μόνο να κάνει. Αν η δουλειά του αυτή, γιατί αυτός είναι δήμαρχος για αυτό το σκοπό εκεί πέρα, δεν είναι για τα υπόλοιπα. Η δουλειά του γυρίζει από τη Νέα Υόρκη στο Λονδίνο και στον Πατριάρχη και στις Πάπεδες και ξεμπλέκουμε. Ο Πάπας και οι Πατριάρχες δεν καλέσανε το G20 και το G8 να τον πούνε ότι θα στρέψουν όλους τους πιστούς εναντίον να σταματήσουν τους πολέμους. Παραπιάνε και πετάξανε στεβάνια στη θάλασσα να λιπηδούν τα κοπέλια και τα ανθρώπους που πνιγήκαν. Δεν υπάρχει δούλεμα από το μεγαλύτερο κόστος της ηγεσίας μέχρι το χαμηλότερο. Αλλά όλοι τρέξαν να βάλουν φωτογραφίες μαζί τους και δίπλα τους. Λοιπόν, κυρία Ρουμπίνα, ναι, Γιάννη, με συγχωρείτε, ο Δήμαρχος Ορπεδίου. Ναι, σύντομα, απλά επειδή το αναφέρουμε για την αποκεντρωμένη, το έχουμε πει χιλιάδες φορές, το σοβαρό θέμα που έχουμε με τον Γενικό Γραμματέα. Έχουμε τεράστιο θέμα.
Δηλαδή, να σας πω την πρόσφατη εμπειρία μου. Έχουμε τον προϋπολογισμό, καθόλου εντάξει. Το γνωστό θέμα που έχουμε με τα ανταποδοτικά για την καθαριότητα, παρόλο που ο Δήμος έχει πλεόνασμα στα έσοδα, για την καθαριότητα έχουμε το σοβαρό πρόβλημα που έχουμε, γιατί έχουμε λίγο πληθυσμό στο Δήμο. Το έχουμε εξηγήσει, το έχουμε στείλει επίσημα από πέρυσι το Φλεβάρι, αλληλογραφίες με το Υπουργείο, με γενικούς γραμματείς, και το έχουμε κοινοποιήσει και στην αποκεντρωμένη διοίκηση. Παρ' όλα αυτά, κολλάει ο προϋπολογισμός και η απάντηση ήταν, ενώ πέρυσι πήραμε τον προϋπολογισμό 9 του Γενάρη, με τον Ροκαδάκη, φέτος είναι αυτό το θέμα και δεν έχουμε πάρει ακόμα προϋπολογισμό και αυτά είναι πάσια. Λοιπόν, έχουμε ειδοποιήσει με κάθε τρόπο, με όλα τα όργανα και την ΚΕΔΕ, και η απάντηση ήταν να πάμε στην Αθήνα, και γι' αυτό θα είμαι την Τρίτη στην Αθήνα, να βρω τον Υπουργό, να δούμε πώς θα το λύσουμε. Δηλαδή, τι θα κάνουμε τώρα, είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Τι θα κάνουμε. Μία λύση υπάρχει. Λοιπόν, την Αντζελίνα Τζολί και τα φωτογραφία. Ναι, Ματούλια να ναι, ζητήσουμε. Ναι, να τη δω εγώ, δεν να τη δείξω. Δηλαδή, να κάνει το Προέδρο μας να κάνει δεν Τζολί. Και ωστόσο, εχθές, και είναι ευχάριστο αυτό και το λέω και δημόσια, ολοκληρώσαμε τον ισολογισμό έναρξης του Δήμου Οροπεδίου Λαστίου, ο πρώτος ισολογισμός έναρξης. Καλυθράτη του 11. Του 11. Ολοκληρώσαμε τον ισολογισμό μετά από ένα χρόνο κοπιαστικής δουλειάς και προσωπικής. Κάναμε το βρυσιολόγιο, απογραφή, τα πάντα και είμαστε σε τροχιά ασφάλειας. Και... Πόσα πληρωμές πώς κάνεις τώρα χωρίς προϋπολογισμό? Δεν εκτελώ προϋπολογισμό. Δεν εκτελώ. Και να το πω και δημόσια αυτό, η απάντηση έπρεπε να έρθει μέχρι τέλος του Μάρτη. Την απάντηση, το επίσημο χαρτί μας το δώσανε την περασμένη Παρασκευή με παλιό πρωτόκολλο. 29 Μαρτίου, δηλαδή δουλευόμαστε και μεταξύ μας. Τα λεφτά από την απουσία τα πήρες? Εγώ για αυτό τα ζήταγα. Θα πάρεις τίποτα? Ό,τι έχουμε πάρει όλοι οι άλλοι μέχρι τώρα. Εγώ για αυτό τα ζήταγα. Ως έκτατη χρηματοδότηση, να τα βάλω εκεί. Για να περάσω το σκόπελο. Αλλά ούτε αυτό δεν απαντάνε στα έγγραφα. Καθόλου. Τους κάνω εξαιρετικά επίγον έγγραφα. Δεν απαντάνε. Δεν παραδείγουν. Μάλιστα, ωραία. Αυτά. Κυρία Ρουμπίνα. Λοιπόν, να πούμε στα θέματα της ημερήσιας διάταξης. Το πρώτο εγκρίνηση της ψηφίσεως των που σας έχω στα φάκελά σας είναι με βάση τον προϋπολογισμό. Το μικρόφωνο. Με βάση τον προϋπολογισμό πάντα και έχετε όλες τα αναλυτικά τις δαπάνες που ψηφιστήκανε. Μετά, ορισμός εκπροσώπων στις γενικές συνελεύσεις της αναπτυξιακής Λασιδίου. Ναι, μισό λεπτό. Παιδιά, έχει κανείς αντίρρηση για το πρώτο θέμα που είναι το λογιστικό μέρος της. Για τον προϋπολογισμό. Είναι με βάση προγραμματικές Ψηφίσεις πιστώσεων. Σύμφωνοι, όχι, να μην διαβάζετε, όχι, θα μου διαβάζετε. Λοιπόν, η αναπτυξιακή Λαστίου. Συνήθως οι γενικές συνελεύσεις μέχρι τώρα μας ζητούσαν όταν ήταν η γενική συνέλευση και ορίζαμε. Και είχαμε βάλει στην τελευταία τον κύριο Στεφανάκη με τον κύριο Ζεργό αναπληρωματικό. Τώρα μας είπαν να ορίσουμε λέει, για όλη τη θητεία σας. Τώρα λέω το θέλετε. Παραμείνουν ήδη. Ήδη. Παιδιά, συμφωνεί, ήδη παραμένουν. Αν θέλει κανείς να χρησιμοποιήσει. Λοιπόν, πάμε στο τρίτο θέμα που δεν ξέρω, ο κύριος Μαλονδράκης θα μας πει αν ισχύουν αυτοί. Είναι ο ορισμός μελών για την επανασυγκρότηση της Επιτροπής Θεμάτων Αυτοκινήτων ΕΔΧ του άρθρου 3, ρύθμιση θεμάτων επιβατικών αυτοκινήτων δημόσιας χρήσης για την περιφερειακή ενότητα Χανίων. Και είναι από την παλιά ΠΕΔ του 12, ένας Μαλακονάκης Ιωάννης, είναι ακόμα δηλαδή τώρα, και Δασκαλάκης Νικόλα. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω, το 12 έχω πει. Από το 12 και μετά η καινούργια ρυθμιστική. Κρατήστε το θέμα να γυρίσει ο Δήμαρχος Χανιών. Ας ορίσουμε δύο. Να βάλουμε ένα κέρα. Ορίστε τους Πείτε και δώστε τα ονόματα. Θα φύγαινε και να μου δώσετε δηλαδή τον αναπληρωματικό ο κύριος Βάμπουκας. Ναι, γιατί αυτό είναι και παλιό. Μετά είναι στο 4 θέμα, είναι ένα συνέδριο που θα γίνει στα Χανιά και θέλει να μας βάλει συνδιοργανωτές χωρίς οικονομικό. Σας το έχω μέσα η κυρία Τερεζάκη, σας έβαλε Εγώ διαφωνώ, να το φέρετε στον Άγιο να συμφωνήσω. Δεν έχει οικονομική επιβάρυνση, απλώς θέλει να μπείτε σαν εισηγητής και να πει θα πάμε. Νομίζω πως δεν μπορεί να έχουμε αντίρρηση σε αυτό και θα πάμε κιόλας. Και άμα θέλετε να θα πάμε κιόλας. 4 με 6 Ιουνίου. Ποιοι θα πάτε να του γράψουν την απόφαση ότι συμμετέχουμε και θα παραστούμε. Εγώ θα
πάω, εφόσον έχω τη δυνατότητα από το πρόγραμμα, θα πάω. Να μου πείτε τι να πάνε. Να μου πείτε να γράψει τον κύριο Γερό, αν θέλει. Λιγερός, ναι, είναι διαβίω μάθηση. Χαρά τώρα, τι να κάνουμε τώρα. Πρώτη συνεδρίαση είναι στα Χανιά. Έλα, καλά πέρασουμε. Εξαρτάται να γίνει Σαββατοκύριακο και εκεί καλοκαίρι. 3 με 5 Ιουλίου, σας το έχω μέσα στο φάκελο που σας έδωσα. Όχι, το 5 Ιουλίου θα είμαι εξωτερικό. Ποιους να δω εδώ και παραστούμε. Πρόεδρο Εργός και Γερός. Θα μεταβεί. Θα είσαι καλά. Θα είμαι στην Ελλάδα. Θα είσαι στην Ελλάδα. Για γράψτε τον κύριο Γερό που δεν θα είναι στην Ελλάδα. Πάμε στο 5 θέμα για την ανασυγκρότηση της Αστυνομικής Επιτροπής Νομού Ρεθύμνης. Έχουμε τον κύριο Κότσινο, τον δήμαρχο Μιλοποτάμου και τον κύριο Νίνο. Συνήθως θα αφήνουμε τους ίδιους. Αν συμφωνείτε. Ήδη κύριε Ρουμπίνο. Ναι, έτσι αλλιώς είναι καινούριοι, δηλαδή μέσα εδώ. Μετά έχουμε ορισμός εκπροσώπων στην ετήσια τακτική γενική συνέλευση της εκπαιδευτικής αναπτυξιακής πλοηγός. Έχουμε έναν μονοτακτικό και έναν αναπληρωματικό, Βλαχάκης και ο αντιδήμαρχος Ηρακλείου και και Τσαχάκης αναπληρωματικό. Έχουμε μόνο ένα Βλαχάκη, Γεώργιος του Ιωάννη, ήταν ένας κουμπενάκης που τον αντικαταστήσατε που έφυγε από εσάς και είχε μπει ένας Βλαχάκης, ναι, και με αναπληρωματικό το Τσαπάκι. Αλλά θα θέλαμε να τον αφήσουμε πάλι αυτόν τακτικό και αναπληρωματικό, Βλαχάκης Τσαπάκης. Αν συμφωνεί, αλλά θέλουμε άλλο ένα τακτικό και άλλο ένα αναπληρωματικό. Από την ΠΕΡ. Από την Ηρακλείου ή από την ΠΕΡ. Από την ΠΕΡ. Από την Ηρακλείου. Αλλά δεν γίνονται στο Ηράκλειο. Θα μου το πείτε εγώ στα κορίτσια να το θυμίσουμε. Θα το πείτε στη Στέλλα. Ναι, ωραία, ωραία. Εντάξει, οπότε πάει αυτό. Μετά είναι μια κυρία που ξέρει ο κύριος Δήμαρχος εδώ, Πλατανιά. Είναι η κυρία Μαστοράκη Ειρήνη, η οποία ορίζεται πως βοηθάτε τους πρόσφυγες και δεν βοηθάτε το δικό της σωματείο που έχει δυσλεξία και θα πάνε λίγα πανελλήνιες τον άλλο μήνα. Εμείς βέβαια δεν έχουμε κωδικό χρήματα σε δικολικές, δεν έχουμε βάλει καθόλου. Αλλά σας το γιατί αυτοί είναι πάρα πολύ πρόσφυγες. Ήρθαν στο γραφείο σε εμάς το Ρέδινα και έλεγε να τη βοηθούσε, να τη ξέρουν και δεν βοηθούσε την κούρα. Δεν θέλει πράγματα. Τα παιδιά με δυσλεξία που ήρθαν στο Ηράκλειο όλα τις Σαρίδες για κεράσματα και να τα βοηθήσουν. Εγώ δεν τόλμησα να της πω ότι δεν έχουμε το κωδικό να λέει ότι δεν θέλουμε να τους κάνω. Αυτή ήθελα να ενημερώσω και εγώ επειδή είναι ένα σωματείο των παιδιών που έχουν προβλήματα δυσλεξίας και τα οποία όταν έχουν εξετάσεις ορίζονταν παλιά εξεταστικά κέντρα που ήταν 2 στην Κρήτη και 3 ανάλογα με τον αριθμό των παιδιών. Τα τελευταία χρόνια, και τα τελευταία μιλάμε καμιά πενταετία, ως συνήθως το κέντρο ορίζεται στο Ηράκλειο, πιθανόν και για λόγους αρκούν παιδιών ή ότι είναι και το πιο μεσαίο. Ή στην Αθήνα. Αυτή λοιπόν τώρα κάποια στιγμή όταν είχε πέσει πιο πολλά για αυτό με επικαλείται στην προηγούμενη δίκηση, είχε έρθει, το είχαμε βάλει και πήγαινε κάτι οικονομικές δίκες. Είχαμε δώσει, νομίζω, 1.000 ευρώ. 500, 2 χρονιές πήρες. Ακριβώς συναισθανόμουν και είχε και τη δυνατότητα που υπήρχε. Τα τελευταία χρόνια δεν υπήρχε και η οικονομική δυνατότητα και πολλά τα αιτήματα είχαν πάρει για μια απόφαση προκειμένου να μην. Γιατί δεν βγάζει και άκρη μετά να ξεκινήσει, είχε και ταμιακή υστέρηση πέρα από οικονομικό πεπρεζομιωμένο. Η αλήθεια είναι ότι επανέρχεται το αίτημα και επανέρχεται η διεκδίκηση αυτών των χρημάτων και γι' αυτό επικαλείται τώρα παλιές αποφάσεις της ΠΕΔ. Το οποίο είχε πάρει κάποια λεπτά το σωματείο, να ρωτήσω κάτι. Εμείς σαν ΠΕΔ δεν μπορούμε να καλύψουμε τα έξοδα μετακίνησης του λεωφορείου. Θα πάνε, πόσα παιδιά είναι αυτά. Η δυσλεξία δεν θεωρείται αμαία. Όχι, τους βάλανε λέει τώρα στα αμαία μου πάνε. Δεν έχει κοινωνικό πρόβλημα νοηολογία. Είναι θέμα μόνο γραφτού λόγου.
Στην ουσία δεν έχει ιδιωτικό πρόβλημα, άλλο τα χαρτιά να του βάλουν βέβαια. Επιτρέψτε μου όμως να πω ότι είναι καινούργια μόδα. Ξαφνικά έχουν αυξηθεί η επιλεκτική υπερβολικά. Και μάλιστα. Αυτό δεν το κρίνω. Αυτό δεν το κρίνω. Το κρίνει η εντάξει, εγώ δεν το κρίνω εμείς αυτό αν είναι διδευτικό ή όχι να παιδί, το κρίνουν αυτοί που είναι αρμόδιοι και έχουν τις γνώσεις να το κρίνουν. Εγώ λέω δεν μπορούν να καλύψουν τα εισιτήριά τους να μετακινηθούν στο Ηράκλειο. Αντί για επιχορήγηση, να καλύψουν τα έξοδα 10 παιδιών. Εγώ διαφωνώ. Δεν θα εκμεταλλεύονται όλο αυτές τις δύσκολες καταστάσεις που υποτίθεται ότι έχουν. Μπορεί να έχει παραστόλια το κοινό. Με ένα ποσό. Το να πούμε στο χτέλ να δώσει 10 εισιτήρια πολύ απλή ιστορία θα το κάνει το χτέλ χωρίς κανένα. Εντάξει, να το πούμε. Να παρέμβουν να το πούμε. Δεν είναι για να δώσουν λεφτά. Να τους διευκολύνουμε στη μετακίνηση. Είτε σαν χορηγία από το χτέλ αν τα καταφέρουμε, είτε ως πληρωμή αν χρειαστεί. Δηλαδή, είναι περισσότερο κύριο Μαναδάκη για κάποιες εξετάσεις. Καταλαβαίνεις τώρα ότι... κοίταξε, τους πούμε δεν μπορούν να λύσουν το θέμα της μετακίνησης. Υπάρχουν παιδιά που δεν μπορούν να πάνε να δώσουν εξετάσεις. Και εμείς εκεί είμαστε κάποια παραδείγματος θεωρώ ουσιαστικά έπρεπε το κράτος να είναι δίπλα τους. Έτσι να δίνουν στον τόπο τους. Το ότι δεν είναι δεν σημαίνει ότι πρέπει να αφήσουμε παιδιά να καταστραφούν. Δεν είπα κάτι τέτοιο, για να μην λες τέτοια πράγματα. Όχι, δεν λέω ότι λες τέτοια πράγματα. Λέω πρέπει να βρούμε μια λύση να τα βοηθήσουμε. Εφόσον μπορούμε σε κάποιο τομέα να βοηθήσουμε, να βοηθήσουμε. Να κάνω μια αναφορά. Είπαμε και επόμενοι εδώ. Το Δήμο έχει έρθει ένα αίτημα από που είπε και ο Πρόεδρος, έχει έρθει και στο Δήμο Ηρακλείου, δεν ξέρω και σε πόσους άλλους Δήμους έχει έρθει. Ένα αίτημα κάποιου συλλόγου, μη κερδοσκοπικού κλπ. Τώρα, τι κρύβεται πίσω από αυτό το σύλλογο, αυτό διερευνούμε τώρα. Και ζητάει η έκτακτη σύμβηση του Δημοτικού μας Συμβουλίου και είμαστε υποχρεωμένοι να την κάνουμε, σύμφωνα με τον νόμο 1337, γιατί έχει υπογραφές πάνω από 25 νομίζω είναι, δημοτών. Άρα είμαστε υποχρεωμένοι να κάνουμε σύμβηση του Δημοτικού Συμβουλίου. Δεν ξέρω σε πόσους άλλους έχει έρθει από εσάς δημάρχους, αν δεν είναι θα έρθει τις επόμενες μέρες. Δεν είναι η Χρυσή Αυγή, αλλά είναι αυτό που σου είπα, Βασίλη. Ο Σόρος. Όχι, δεν είναι όμως τώρα για τα χρήματα. Τώρα είναι για ένα θέμα που εμείς εδώ σαν πέντε έχουμε ασχοληθεί και έχουμε πάρει απόφαση και βοηθήσαμε αυτά που είπε ο Πρόεδρος προηγουμένως. Αλλά τώρα ζητάνε να πάρουμε μια άλλη θέση, να μην έρθουν καν πρόθυμοι στο σύνολο μας και να μην διαθέσει στο δημόσιο χώρους για την συντήρηση, για τη διαμονή αυτών. Ποντάροντας την ενδεχόμενη των δημοτών μας και των κριτικών ότι λένε ότι εμείς δεν έχουμε να ζήσουμε, εμείς δεν έχουμε που να μείνουμε, εμείς δεν έχουμε αυτό και να δειχτούμε άλλους εδώ. Ακραίες θέσεις του κερατά. Πολύ ακραίες. Αφού έχουν για μας 600 δισεκατομμύρια. Λέω, δεν φαίνεται αυτό μέσα. Είναι το θέμα είναι. Λοιπόν, Κώστα, αυτό που κρατάει κανείς από το σημείο αυτό, έχουν επειδή και αριθμό υπογραφών πολλών, δεν ξέρω αν μπορεί να ξεφύγεις από την συγκαλέγηση του Δημοτικού Συμβούλου. Από εκεί πέρα όμως... Ότι, δεν πειράζει παιδί μου, θα ζητάνε έκτακτη του Συμβουλίου. Θα κάνει Συμβούλιο κανονισμό, βάλω το μέσα ως θέμα, ότι θα συζητηθεί και ας έρθουν να το υποστηρίξουν. 25 μηνών. Και να μου φέρουν 50. Και εμένα. Δεν αντίγραφα. Θα στείλουν και σε όλους τους σας Λοιπόν, κυρία Ρουμπίνα, τελειώστε. Έχω ένα τελευταίο πρόβλημα που έχουμε σαν υπηρεσία με το να υπολειτουργούμε, που είμαστε δύο υπάλληλοι, δεν μπορούμε να προμηθευτούμε κάτι
Και είχαμε ζητήσει από το Δήμο Ρεθύμνης να μας ορίσει ένα άτομο, και εμείς οι δύο που είμαστε, να έχουμε μια επιτροπή προμηθειών ή παραλαβής. Με αποτέλεσμα να μην μπορούμε να πάρουμε τίποτα. Τώρα είχατε πάρει την προηγούμενη φορά μια απόφαση να πάρουμε βιβλία και μας στέλνει ένας παραλαβής. Πολιτικά είναι οικόγενεια να μπορούν να κάνουν τρομή. Να πάρουν αυτά τα υλικά που χρειάζονται. Και βιβλία από το παραλαβή. Γραφικές είδες και πράγματα, ασήμαντα πράγματα. Να βάλετε ένα άτομο που να είναι τριμελής η επιτροπή. Να συνεδριάσουν μία φορά, δύο φορές το χρόνο, να πάρουμε 5 πράγματα για την εκκλησία και τίποτα άλλο. Ξέρω ότι έχει πολλή δουλειά η οικονομική υπηρεσία, αλλά είναι για 2 φορές το χρόνο. Βρισκόμαστε σε φάση συγκρότησης ειδικού τομέα προμηθειών στο Δήμο. Άρα αυτή τη στιγμή μπορώ να μεταφέρω αυτό το θέμα στον Δήμαρχο και στην Οικονομική Επιτροπή και να το δούμε. Με την ευκαιρία, κύριε Πρόεδρε, να πω και εγώ ότι τα γραφεία της ΠΕΔ στο Ρέθυμνο είναι εξαιρετικά και σας καλούμε το επόμενο συμβούλιο να γίνει στο Ρέθυμνο, ώρα του είναι, για να έρθετε. Εγώ πάντως θέτω στον Πρόεδρο την πρόσκληση για το Ρέθυμνο, την επόμενη και την μεθεπόμενη, ό,τι πει. Καλώς. Εντάξει. Λοιπόν, ο Αντώνης Σουδεργός. Άμα τελειώσει να βρει το λόγο στον Δήμαρχο. Εάν θα συζητήσουμε την επιστολή που έφερα ή όχι. Κουραστήκαμε, ναι. Καταρχήν να σας διαβάσω για το ψήφισμα την απόφαση της ΠΕΔ, συντομία. Η ΠΕΔ Κρήτης συμφωνεί και στηρίζει τις αποφάσεις του Δήμου Κισάμου 37α, β και γ, διατυπώντας έτσι την αντίθεσή της σε δυνατότητα εξορυκτικής δραστηριότητας ατομία γύψου στην περιοχή όρμου στο Μίου Βάθης Εδαφονησίου. Θα παραδώσω τις αποφάσεις αν τις έχει η Γραμματεία. Αυτό. Σύμφωνοι, παιδιά. Επίσης, κλείνοντας, θέλω να σας πω ένα τελευταίο, μια παρένεση στην οποία κρίνεται σημαντική για τη βιωσιμότητα των Δήμων. Η απόφαση αυτή που βγήκε της παραχώρησης για την ΚΙΑ λέει στο τέλος, για να δικαιολογήσει την απόφαση παράτασης, η διάταξη κρίνεται αναγκαία προκειμένου να διασφαλιστούν τα προσδοκόμενα έσοδα του Δημοσίου και των Δήμων εν ώψη της επικείμενης έναρξης θερινής περίοδου και των χρονοβόρων διαδικασιών που απαντούνται για την παραχώρηση του δικαιώματος εκ τρίτου. Πάνω σε αυτή τη διάταξη πρέπει να πατήσουμε κι εμείς για να μπορέσουμε να είναι βιώσιμοι Δήμοι μας σχετικά με τα ανταποδοτικά τέλη όποιοι έχουν υπηρεσία υδροάδευσης. Ξέρετε ότι οι πολίτες χρωστούν χρόνια, είναι αρκετά τα χρήματα. Στο Δήμο μας πρέπει να είναι 1,5 εκατομμύριο ευρώ σε ένα Δήμο 10.000 κατοίκων. Είναι το κεφάλαιο 1 εκατομμύριο ευρώ και άλλο ένα ητόκι. Ο Δήμος πρέπει κάποια στιγμή να μπορέσει να εισπράξει τουλάχιστον το κεφάλαιο για να είναι συνεπής απέναντι στους δημότες που πληρώνουν. Και δεν μπορεί να το κάνει πέρα από αυτόν τον τρόπο. Διότι οι αποφάσεις που βγάζει το Υπουργείο Οικονομικών Αναδιαστήματα που έβγαλε τις 2-3 φορές τελευταίες, θυμάστε, που απάλαξε τις προσαξίσεις, έτσι. Αλλά όταν σου λέει 20 μέρες ή σε ένα μήνα να γίνουν όλα αυτά, είναι αδιανόητο να γίνουν και ο κάθε δημότης δεν έχει τα χρήματα στη χρονική στιγμή που βγάζει την απόφαση στο κάθε Υπουργείο. Πρέπει λοιπόν τα έσοδα το Δήμο να τα διαχειρίζεται το κάθε Δημοτικό Συμβούλιο. Γιατί άλλοι σπράττουν τον Αύγουστο, άλλοι σπράττουν τον Δεκέμβρη που πουλούν τις ντομάτες, άλλοι το λάδι την επιδότηση το Μάρτι και κάθε ένας. Οπότε είναι ένα κίνητρο να μπορέσουμε να εισπράξουμε. Εγώ θα ξεκινήσω τις διαδικασίες, θα το δικάσω αυτό το πράγμα, θα πάρω την απόφαση στο Δημοτικό Συμβούλιο και την Επιτροπή να την απορρίψει για να μπορέσουμε να εισπράξουμε τα έσοδα που οφείλουν οι δημότες τουλάχιστον το κεφάλαιο. Διότι δεν σου πληρώνει κανείς στόχους και έχουν προσφύγει δεσμεύσεις αφημί, στην τράπεζα κατασχέσεις από 3.000 και πάνω. Και περιουσιακά στοιχεία να πάμε, το ίδιο που μας έκανε, γιατί είναι σε άλλα ονόματα, δεν βρίσκουμε εύκολα άκρη. Μπορούμε να τους πιέσουν υπηρεσίες και εμείς πολιτικά, διότι δεν μας αφορούν τα ψηφοδηλικά και όλα αυτά που χρεώνουν στις δημοτικές αρχές, αλλά πρέπει να δίδεται ένα κίνητρο. Οπότε, επειδή οι υπηρεσίες είναι αρνητικές στο Δήμο, γιατί σου λένε πώς θα αφαιρέσει τη διαγραφή χρεών, θεωρώ ότι πρέπει να επικαλεστούμε τα προσδοκόμενα έσοδα και τη βιωσιμότητα. Και πάλι να σας ευχαριστήσω, Πρόεδρε, θερμά όλους για την παρουσία σας σήμερα εδώ. Προσέφερα ένα μικρό αναμνηστικό δώρο πριν στον Πρόεδρο, τιμητικά εν ώψη όλων, στον Πρόεδρο της ΠΕΔ, ένα καλάθι προϊόντα από την περιοχή μας και μια εικόνα του Αγίου Νικηφόρου του Λεπρού, του Αγίου που αγιοκατάχθηκε πριν 2 χρόνια και ο οποίος έχει καταγόμενος από το Συρικάρι, από το χωριό μου. Γιορτάζει μνήμη του.
Και επειδή έτσι έχει δίκιο, γιατί ήταν λεπρός και ο οποίος για να μην πάει στη Σπιναλόγκα κατέφυγε στην Αλεξάνδρεια και από εκεί μετά πήγε στο λεπροκομείο στη Χίο. Η κοίμησή του, η μνήμη του εορτάζεται 4 του Γενάρη. Μετά από το λεπροκομείο της Χίου, μετά που έκλεισε και βρέθηκε η θεραπεία, του είχε φάει βέβαια προϊόν όλο το πρόσωπο. Κοιμήθηκε στην Αθήνα. Είναι μεγάλη τιμή για τον Δήμο μας, για τον τόπο μας, για την Ορθοδοξία ολόκληρη. Άνθρωποι των οποίων οφείλω να σας πω, ανεξάρτητα από τι πιστεύει ο καθένας, αυτόν τον άνθρωπο, οι συγγενείς του που ζουν ακόμα, ξέματος συγγενείς, ούτε τον αναφέρανε ποτέ, ούτε θέλουν να τον γνωρίζουν, ούτε τον ξέρουν, ούτε τίποτα. Έτσι ακριβώς. Τα θαύματα. Ναι, έτσι ακριβώς. Τα θαύματα και όλα αυτά και όλοι αυτοί που το αμιλούν είναι από τον υπόλοιπο, από το Ηράκλειο, από την Κύπρο, από όλες τις περιοχές που πέρασε, τη δικιά μας. Έχουμε βέβαια στην πορεία να βοηθήσει και ανθρώπους τόπους μας. Στους υπόλοιπους παρευρισκόμενους θα σας προσφέρουμε ένα λάδι της περιοχής μας, έτσι συμβολικά και τιμοτυπικά. Να είστε καλά και πάλι. Σας ευχαριστούμε. Υπάρχει τίποτα άλλο, κυρία Ρουμπίνα? Έχουμε τίποτα άλλο, συνάδελφοι? Το δώρο. Μπορεί να το πάρει ο Λεπρός, να το πάρει ο... Λοιπόν, πολύ καλά, το Ευαγγελίδη.